δροσερή παρουσία έχουμε σήμερα, την αγαπημένη τη Θέκλα την Πετρίδου, για να συζητήσουμε ένα πολύ συζητημένο, αλλά όχι χιλιοφθαρμένο θέμα, θα έλεγε κανείς, αν τα λεφτά αγοράζουν ευτυχία. Είναι δομικός λίθος της καθημερινότητας, της ευτυχίας μας, της κλίμακας με την οποία μετρούμε το πόσο χαρούμενοι είμαστε. Οι τηλεφωνικές γραμμές, να το πω από την αρχή, το 22-580-888 είναι ανοιχτές για τις δικές σας παρεμβάσεις. Είμαστε μια εκπομπή ανοιχτού διαλόγου. Δεν μπορεί κανείς να πει ότι δεν φιλοξενούμε κάθε άποψη και ειδικά την αντίθετη. Αυτή την προσδοκούμε. Θα μπούμε στο θέμα μας. Θέλω να σε καλωσορίσω. Γεια σου, Ανδρέα. Χαίρετε και στον κόσμο. Τώρα, αν είμαι δροσερή μέσα στο κρύο, δεν ξέρω αυτό πόσο κρύο. Είσαι. Πάντα, αλλά σήμερα είσαι ειδικά στο κρύο. Μια καυτή παρουσία μέσα στο κρύο. Εγώ θα το λέω κάθε φορά ότι απολαμβάνουμε στη συνεργασία σου με τον εκλεκτό συνάδελφο, τον Ανδρέα τον Δημητρόπουλο, που ήταν και τα γενέθλια του χθες. Να του ξανευχηθώ χρόνια πολλά. Ξέρω ότι τον αγαπά και εσύ τον Ανδρέα. Αλλά έτσι κατά καιρού σε κλέβουμε κι εμείς. Βεβαίω, κατά καιρού γι' αυτό το λέω. Είσαι στο πρωτοσέλιδο τακτική συνεργάτη, αλλά θέλει και λίγο το απόγευμα να σε βλέπει, έστω μια κάθε τόσο. Θεκλά, ακούγεται απλό, ακούγεται καθημερινό, αλλά για όλους είναι αυτό που μας χαλάει τη διάθεση ή αυτό που μας φτιάχνει. Ή είναι παρηγοριά, να ξεκινήσω από αυτό, για όσους δεν έχουμε πολλά λεφτά, το ότι τα χρήματα δεν αγοράζουν ευτυχία. Κοιτάξτε, αυτό που λέω πάντα χαριτολογώντας είναι ότι ένας ψυχολόγος θα σου πει ότι τα χρήματα σίγουρα δεν φέρνουν την ευτυχία. Ειδικά ένας ιδιώτης ψυχολόγος, γιατί για να μπορέσει κάποιος να έχει τα χρήματα να πηγαίνει σε έναν ιδιώτη ψυχολόγο, σημαίνει ότι έχει χρήματα. Οπότε, εφόσον βλέπουμε ανθρώπους που έχουν χρήματα και είναι λυπημένοι, άρα οι ιδιώτες ψυχολόγοι θα ήμασταν οι πρώτοι που θα σου λέγαμε τα χρήματα δεν αγοράζουν την ευτυχία. Επίσης, να σε διακόψω, για να προσθέσω απλώς ένα παράδειγμα, διάσημο άνδρος του ίδιου του Ωνάση, που λέγεται ότι έπασχε και από κατάθλιψη στα τελευταία του χρόνια, ειδικά μετά που έχασε το γιο του. Ένας πάμπλουτος τώρα, ένας μεγιστάνας, μην μπορεί να έχει ευτυχία, για να μην πω άλλα παραδείγματα που είναι και στην Κύπρο. Θέλεις να πούμε τι σημαίνει ευτυχία πρώτα. Μα αυτό είναι, εκεί το πάμε. Τι είναι για τον καθένα ευτυχία ή τι νομίζει. Ευδαιμονία. Η λέξη ευδαιμονία νομίζω είναι η ελληνική λέξη που περιγράφει καλύτερα την ευτυχία. Να μας πεις εσύ τι σημαίνει ευδαιμονία, που είσαι λεξιγνώστης. Ναι, και είναι και λίγο στον τομέα μου. Υπάρχει η λέξη δαίμον μέσα, που στην αρχαιότητα σήμαινε τη θεότητα ουσιαστικά. Λέμε θεοί και δαίμονες. Είναι αυτή το να έχεις μαζί σου, θα έλεγα, την θεία πρόνοια, την συμπαντική, όπως τη λένε σήμερα, αρμονία. Κατά κάποιο τρόπο να σου το βάλω έτσι πολύ. Άρα ευτυχία είναι να νιώθεις καλά με τον εαυτό σου. Να είσαι ευχαριστημένος με το που βρίσκεσαι, με το ποιος είσαι, με το πώς ζεις. Να είσαι συμφιλειωμένος με τον εαυτό σου. Να έχεις καλές σχέσεις με τον εαυτό σου, με την έννοια του να έχεις συγχωρήσει τον εαυτό σου για τα λάθη του παρελθόντος. Να γουστάρεις τα πρόσωπα με τα οποία έχεις παρεδώσει. Είτε αυτά τα πρόσωπα είναι στον εργασιακό σου χώρο, που εκεί είναι λίγο δύσκολο να το πετύχουμε, αλλά στον προσωπικό χώρο, στον οικογενειακό, στον επαγγελματικό χώρο, να γουστάρεις που έχεις αυτόν τον άνδρα, να γουστάρεις που έχεις αυτή τη γυναίκα, να γουστάρεις που έχεις αυτά τα παιδιά, να είσαι εκεί που θέλεις να είσαι, να σ' αρέσουν οι συνθήκες της ζωής σου και οι επιλογές, και δεν έχει κανέναν που να τα έχει όλα, που να μην του λείπει κάτι ή που να μην έχει... Η ζωή θα ήταν πολύ άσχημη αν γινόταν να φτάσουμε σε ένα ναδίρ. Ζενίθ. Συνήθως με διορθώνεις εσύ. Ναι. Σε καλή, σε ένα σημείο στο οποίο να μην μας λείπει τίποτα πια. Θα ήταν πολύ βαρετό. Θα ήταν πολύ βαρετό να μην έχουμε περαιτέρω επιδιώξεις. Άλλωστε υπάρχει οροφή, τέλος πάντων, Θέκλα. Δεν είναι ανικανοποιητές και ακόρεστες όλες οι αισθήσεις του ανθρώπου. Τώρα να σου μιλήσω λίγο θεολογικά, παρόλο που δεν είμαι θεολόγος. Αν είμαστε καθ' εικόνα και καθ' ομοίωση, δεν υπάρχει περίπτωση να επιτύχουμε σε όσες ζωές και να προσπαθήσουμε την ομοίωση. Δεν είναι έτσι. Να γίνουμε ήδη με το Θεό. Στην πρακτική και ρεαλιστική ζωή όμως, έχει ανθρώπους που είναι ευχαριστημένοι από τη ζωή τους, έχει που δεν είναι. Με όσα και αν έχουν, έχει που έχουν πολλά και δεν είναι ευχαριστημένοι, έχει που έχουν λίγα, λιτά και είναι... Κοίταξε, τα χρήματα πρώτα απ' όλα είναι απαραίτητα για να μπορούμε να λειτουργήσουμε. Για να μπορέσω να έρθω εγώ εδώ σήμερα, έπρεπε να είχα χρήματα να βάλω βενζίνη στο αυτοκίνητο να οδηγήσω, έπρεπε να είχα χρήματα να αγοράσω ρούχα ή να φορέσω ρούχα, να είχα χρήματα να πάω στο κομμωτήριο να μου χτίσω τα μαλλιά μου, δεν θα ερχόμουν εδώ. Έπρεπε να είχα χρήματα για να σπουδάσω, έπρεπε να είχα χρήματα τόσα χρόνια για να φάω, να πιω, να μεγαλώσω, να παχύνω, να μεγαλώσω. Αυτή είναι μια πυραμίδα όμως οι βιωτικές ανάγκες. Αυτές είναι οι βασικές που λες. Ναι. Αν δούμε την πυραμίδα αναγκών του Μάσλου, η βάση της πυραμίδας αναγκών του Μάσλου είναι οι υλικές ανάγκες. Τα χρήματα είναι απαραίτητα. Είναι εκ των ουκάνευ.
Άμα Γιατί υπάρχει ένας κίνδυνος όταν μιλάμε στους ανθρώπους και τους λέμε τα χρήματα δεν αγοράζουν την ευτυχία, να τους δίνουμε και το λανθασμένο μήνυμα ότι είναι εντάξει να είσαι τεμπέλης, είναι εντάξει να μην εργάζεσαι, είναι εντάξει να μην προσπαθείς να έχεις καλύτερο βιωτικό επίπεδο, γιατί τα χρήματα δεν φέρνουν την ευτυχία. Είναι απαραίτητα τα χρήματα. Τώρα, για έναν άνθρωπο ο οποίος βλέπει τα χρήματα όπως πραγματικά είναι, που τα χρήματα είναι το καύσιμο για να κάνουμε το ταξίδι και όχι το ταξίδι, τότε τα χρήματα τον βοηθούν στο να βρει την ευτυχία. Για κάποιους ανθρώπους τα χρήματα είναι το ταξίδι. Εσύ δεν μπορείς να το καταλάβεις αυτό. Δεν μπορείς να το σκεφτείς. Μου άρεσε απλώς η αλληγορία που χρησιμοποιείς, αλλά μπορείς να το λέω πολλές φορές ότι δεν σκεφτόμαστε όλοι το ίδιο. Ένας ψυχολόγος έχει την ευτυχία ή τη δυστυχία να γνωρίσει εκατοντάδες ανθρώπους και να δει πώς σκέφτονται. Έχω να σου πω, αγαπημένη μου, ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι είναι ευτυχισμένοι με τα χρήματα. Για αυτούς είναι ευτυχία τα χρήματα. Ας μου επιτραπεί ο όρος. Για να πάμε και σε προωμένες συνειδήσεις, σε διακόπτω κιόλας, μπορεί να είναι ευτυχισμένοι και με εγκληματώντας. Τώρα δεν μιλούμε για ψυχασθένεια πλέον. Αυτό, Ανδρέα, είναι πολύ διαδεδομένο στη σημερινή κοινωνία. Σαδισμός, ίσως. Βάζω μια ψυχή. Σαδισμός θα έλεγε το να στενοχωρώ τους άλλους. Δεν είναι το ίδιο. Είναι αρχή ζωής, είναι αρχές. Είναι υλισμός. Υλισμός με την έννοια την καθημερινή και όχι τη φιλοσοφική, γιατί είχα χρησιμοποιήσει την έννοια υλισμός σε μια εκπομπή και με ρωτούσα στο διαδίκτυο οι φίλοι αν το εννοώ με τη φιλοσοφική έννοια. Με την έννοια της καθημερινής, υλισμός. Άνθρωποι που θεωρούν ότι το πιο σημαντικό απ' όλα είναι η ύλη και όχι το πνεύμα. Και ζούμε σε μια κοινωνία, Ανδρέα, όπου η πλειοψηφία του κόσμου λατρεύουν το χρήμα. Αγαπούν το χρήμα. Μήπως επειδή δεν ένιωσαν τη χαρά να αγαπήσουν και να χαρούν για άλλα πράγματα στη ζωή τους, γι' αυτό. Έμειναν εκεί στο ρηχό. Είναι θέμα παιδείας, κουλτούρας, οικογένειας και πώς έχει μάθει ένα άτομο να αξιολογεί τη ζωή του. Αν μεγαλώνεις σε ένα σπιτικό, στο οποίο συζητούν συνέχεια για χρήματα οι γονείς σου, στο οποίο οι γονείς σου αξιολογούν τους ανθρώπους με βάση την οικονομική τους αξία. Για παράδειγμα, φέρονται πολύ δουλοπρεπώς σε κάποιον που έχει χρήματα και φέρονται πολύ υποτιμητικά σε κάποιον που δεν έχει χρήματα. Να σου πω μια περίπτωση. Να μου πεις. Κυκλοφόρησε λίγο στο διαδίκτυο. Ο ίδιος άνθρωπος πειραματικά καλοντίνεται, παίρνει και ένα ωραίο χαρτοφύλακα, πλούσιο δείχνει, και πάει σε μια κεντρική οδό και πέφτει κάτω του, πέφτει ο χαρτοφύλακας. Πάνε όλοι να τον βοηθήσουν. Ο ίδιος άνθρωπος δίνεται κουρελιάρης. Λίγο λερωμένος, δείχνει πάμπτωχος, πάει πέφτει στην ίδια κεντρική λεωφόρο, κανείς δεν πλησιάζει να τον βοηθήσει. Χωρίς να σημαίνει, εσύ να μου το ερμηνεύσεις γιατί προσδοκούν να πάρουν κάτι από τον πλούσιο, δεν ξέρω, πριν μας το πεις να υπενθυμίσω ότι θέλουμε να ανακρίνουμε τη Θέκλα την Πετρίδου. Το 2258888 είναι στη διάθεσή σας, ανοίξαμε τις τηλεφωνικές γραμμές, θέλουμε τις παρεμβάσεις σας. Λοιπόν, αυτό το παράδειγμα που λες έχει να κάνει με το ότι οι άνθρωποι έρχονται από τη δύναμη και από το χρήμα. Το χρήμα είναι δύναμη. Υπάρχουν τρεις δυνάμεις στον άνθρωπο. Το ένα είναι το χρήμα, το άλλο είναι η εξουσία και το άλλο είναι το σεξ. Άρα με βάση την τριάδα της κοσμικής δύναμης, το χρήμα ίσως είναι το πιο εύκολο να το αποκτήσει κανείς. Είναι πιο εύκολο να αποκτήσεις χρήμα. Μιλώ για κοσμική. Κοσμική. Η τριάδα της κοσμικής δύναμης, σου λέω. Η τριάδα της κοσμικής δύναμης μιας ληστικής κοινωνίας είναι ότι είσαι δυνατός όταν έχεις εξουσία, όταν έχεις χρήμα ή όταν έχεις πολλή σεξουαλικότητα. Επειδή η σεξουαλικότητα θέλει κι άλλους για να την αποκτήσεις. Η εξουσία επίσης θέλει κι άλλους για να την αποκτήσεις. Και το χρήμα είναι κάτι που μπορεί κάποιος να το αποκτήσει με δόλια μέσα, μπορεί να το αποκτήσει πουλώντας τη ζωή του. Όχι τη ψυχή του, τη ζωή του στο διάβολο. Ξέρεις πόσους ανθρώπους έχει οι οποίοι δεν ξέρουν να ζουν, δεν ξέρουν να χαίρονται τη ζωή τους, γιατί έχουν όλη μέρα έγνοια. Πόσα χρέη έχουν, πόσες δόσεις πρέπει να πληρώσουν, πόσο είναι το επιτόκιο και τρέχει, πόσο στοιχίζει το ένα, πόσο στοιχίζει το άλλο και δεν μπορούν να πνάσουν τα πλάσματα. Άρα αυτοί στο τέλος μπορεί να έχουν χρήματα, μπορεί να έχουν γραμμάτια στην τράπεζα, αλλά δεν έχουν ζήσει. Θέκλα μου, χωρίς no offense λέμε προς τον νέο εκλεγμένο πρόεδρο των Ηνωμένων Πολιτειών. Ανδρέα, να κάνω μια παρατήρηση. Μήπως ακούγεται, δεν ξέρω, είναι το ακουστικό σου. Ναι, θα το διορθώσουμε. Είναι λίγο το φωτισμό. Ναι. Από το φωτισμό μας θα το διορθώσουμε. Αυτό με ενημέρωσε και ο σκηνοθέτης μου. Φαίνεται από τη γυναίκα που το συνοδεύει και το παραλαμβάνω. Δεν το χωρίς καμία. Για κάποιους δημιουργείται όμως η εντύπωση από τέτοια πρότυπα ότι αγοράζει το χρήμα. Τελικά και τον έρωτα που είπες πριν, το σεξ, αγοράζει και την εξουσία, αγοράζει και όλα τα υπόλοιπα.
Έτσι είναι στην πραγματικότητα, τα αγοράζεις ή εξαγοράζεις για κάποιο χρονικό διάστημα. Δεν ξέρω αν πώς τα καταφέρνουν. Η τιμή του καθενός είναι ξεχωριστή. Κάποιοι Α, όλοι έχουν τιμή. Ναι, κάποιοι άνθρωποι αγοράζονται με χρήματα. Άλλοι αγοράζονται με αγάπη. Άλλοι με καλοσύνη. Άλλοι με πνευματικότητα. Μάλιστα. Κοίταξε για τον. Για τον Τραμπ, λέμε. Δεν είναι νεοεκλεγή, τώρα έχει. Τώρα έχει, βέβαια, έχει τρεις μέρες που κυβερνά. Το inauguration, όπως το λέμε στα ελληνικά. Τώρα να σου πω. Τελετή διαβεβαίωση έχει γίνει. Νεοδιαβεβαίωση. Έχει δώσει την επέμβαση, την επίσημη διαβεβαίωση. Για τον Ντόναλντ Τραμπ έχω μια πολύ συγκεκριμένη άποψη. Εγώ τον θεωρώ ότι είναι ένα πολύ καλό παράδειγμα ενός ανθρώπου ηλιστή, ενός ανθρώπου ο οποίος προσπαθεί και καταφέρνει με όλα τα μέσα να αποκτήσει την τριάδα της κοσμικής δύναμης. Σεξ, χρήμα και εξουσία. Και παρόλο που το αγοράζει, το απολαμβάνει. Και γι' αυτό το λόγο αυτός ο τύπος έχει πάρα πολλούς θαυμαστές και στην Κύπρο, σε παρακαλώ. Ναι, πάμε παγκόσμιο. Εμένα μου έχει τύχει να κάνω καυγάδες σε φιλικά τραπέζια. Να υποθέσω ότι δεν είσαι και πολύ φαν του φαινομένου. Δεν ήμουν ούτε της Χίλαρη φαν. Ναι. Ούτε της Χίλαρη ήμουν φαν. Γιατί για μένα, μια γυναίκα η οποία γνωρίζει ο πλανήτης όλος, ότι να πατάει ο άντρας της και κάθεται αυτό εκεί πέρα για το συμφέρον της, για μένα είναι πολύ κακό παράδειγμα η Χίλαρη Κλίντον. Τι ήταν να κάνει αυτή η άντρας της. Να τον χωρίσει. Να τον χωρίσει. Καλά, τώρα θα σε φέρω κάποια στιγμή ξανά να μιλήσουμε γι' αυτό. Σου μιλάω τώρα για την απλοϊκή. Να συγχωρέσει κάτι και να συνεχίσει. Είναι η εξήγηση που έχω εγώ ως ψυχολόγος. Εάν μια γυναίκα γνωρίζει ξεκάθαρα πως ο άντρας της την απατάει και το γνωρίζει και ο πλανήτης όλος, αλλά αντί να κάνει κάτι με το γάμο της, συνεχίζει να είναι μαζί του και μετά βάζει υποψηφιότητα για πρόεδρο, σημαίνει ότι έμεινε σε εκείνο το γάμο όχι από αγάπη, όχι γιατί ήταν πιστός σε αυτήν ο σύντροφός της, αλλά γιατί είχε ανάγκη. Ήθελε να χρησιμοποιήσει τα καλά του γάμου. Εσύ τα είπες σωστά. Αν ήταν εκεί και την απατάει. Αν ήταν όμως ένα περιστατικό που έγινε κάποια στιγμή και μάλιστα το μαθαίνει εκ των υστέρων. Ήταν και ο άντρας πολλά περιστατικά, Ανδρέα, που το οποίο είχαν βγει διάφορες γυναίκες στη δημοσιότητα να μιλήσουν για τον Κλίντον. Όπως βγαίνουν τώρα και για τον Ντόναλντ Τραμπ και του στάθηκε κολόνα εκεί πέρα η Χίλαρη. Πιστεύω, έτσι έλεγα τότε και τώρα έχει φανεί. Εγώ το έλεγα από τότε. Αυτή θα βάλει για πρόεδρο μια μέρα και μετά βάζει υποψηφιότητα για πρόεδρο. Παρ' όλα αυτά θα προτιμούσα να βγει η Χίλαρη παρά ο Τραμπ. Γιατί ο Τραμπ είναι ξεκάθαρα. Είναι σεξιστής, θα κλαίει το παίζει. Αγάπη μου, κατά τη γνώμη μου, και μακάρι να βγω λάθος, δεν διαφέρει πολύ από ολοκληρωτικού καθεστώτα. Από ηγέτες ολοκληρωτικών καθεστώτων. Δεν θέλω να πω. Μακάρι να με λάθος. Σε βοήθησαν να αποφύγεις τα ονόματα. Μακάρι να με λάθος. Μακάρι να μην είναι έτσι τα πράγματα. Λόγω φοβάμαι πάρα πολύ ότι υπάρχει στην εξουσία στην πιο δυνατή χώρα του πλανήτη ένας άνθρωπος ο οποίος δεν έχει ούτε παιδεία, ούτε καλλιέργεια, ούτε μόρφωση. Το βράδυ που είχε πάρει την Προεδρία, δεν παρακολουθούσα τηλεόραση. Έβαλα στο YouTube να δω την ομιλία του. Και μετά έβαλα την ομιλία του προηγούμενου, το 2008. Και εκεί είδα έναν άνθρωπο ο οποίος μιλούσε ηλιστικά και απευθυνόταν σε μάζες, απευθυνόταν ακροτήρι σε ανθρώπους οι οποίοι δεν είχαν καθόλου πνευματικά κριτήρια, μόνο ηλιστικά. Και ενός ανθρώπου, τον Ομπάμα, ο οποίος μιλούσε σε ένα άλλο επίπεδο, χωρίς να σημαίνει ότι ο Ομπάμα δεν είχε ελαττώματα. Εντάξει. Αλλά θεωρώ ότι η εκλογή του Τραμπ στην Αμερική και η εκλογή διαφόρων άλλων σε διάφορες άλλες χώρες μας δίνει ακριβώς αυτό το μήνυμα που σου είπα και προηγουμένως, ότι δεν σκεφτόμαστε όλοι το ίδιο. Και οι άνθρωποι οι οποίοι προσπαθούμε να γινόμαστε πνευματικοί, γιατί άμα σου πει κάποιος εγώ είμαι πνευματικός άνθρωπος, σημαίνει δεν είναι. Ασφαλώς. Καλά κάνουμε να ανοίγουμε το στόμα μας και να μιλούμε και να λέμε τις απόψεις μας και να βοηθούμε να αλλάξουν οι απόψεις της κοινωνίας γενικότερα προς την πνευματικότητα. Πάντως, εγώ στις μόνες περιπτώσεις που άκουσα από άνθρωπο στη ζωή μου να μου λέει είμαι έξυπνος, ειλικρινά δεν ήταν καθόλου. Δεν άκουσα κανένα φύ άνθρωπο να το λέει, όπως και. Εν είδα ότι δεν είδα, έλεγε ο Σοκράτης, που για μένα είναι η επιτομή της πνευματικότητας το εν είδα ότι δεν είδα. Ένα πράγμα, ξέρω ότι δεν γνωρίζω τίποτα. Εγώ σου λέω όμως ότι πηγαίνοντας και πίσω στο θέμα μας, ναι. επειδή σε γνωρίζω, Ανδρέα, σε γνωρίζω εδώ και 12 χρόνια τουλάχιστον.
Γνωρίζω ότι δεν είσαι ληστής άνθρωπος. Δεν σε ενδιαφέρουν τα χρήματα. Η μάνα μου κάποτε με παρακαλούσε όταν ήμουν εφήβος να αγοράσω δεύτερο ζευγάρι παπούτσια. Το παράκανα, ναι. Εντάξει, το Εγώ παραδέχομαι. Λέγα, δεν χρειαζόμαι να γνωρίζω ότι τα χρήματά σου θα τα χρησιμοποιήσεις όσα χρειάζεσαι να ζήσεις και τα υπόλοιπα θα δίνεις σε ανθρώπους που τα έχουν ανάγκη. Αυτό το γνωρίζω για σένα. Ωραία, πού θα Οπότε, επενδύσεις. εφόσον εσύ δεν επενδύεις τα χρήματα για να είσαι ευτυχής, δεν σημαίνει ότι και όλοι οι άλλοι σκέφτονται το ίδιο με σένα, Ανδρέα. Μα γι' αυτό και όλοι στην παρέα πάντα έρχεται αυτό το θέμα για το αν τα λεφτά αγοράζουν ευτυχία ή αν είναι ο καθοριστικός παράγοντας. Τα λεφτά αγοράζουν ευτυχία για τους ανθρώπους οι οποίοι είναι οι ληστές. Τώρα, τι είδους ευτυχία είναι αυτή. Ένας ληστής μπορεί να είναι ευτυχισμένος, αληθινά. Βέβαια μπορεί να είναι ευτυχισμένος. Ρε, Ανδρέα, ο καθένας ανάλογα με τους χιλιόκυκλους του εγκεφάλου του, ανάλογα με το πώς λειτουργεί το μυαλό του, βρε. Αν ένας άνθρωπος. Άρα δεν υπάρχει τελικά το κριτήριο της απόλυτης ευτυχίας, ο ορισμός της ευτυχίας. Είναι ο καθένας στον κόσμο του. Κοίταξε, το λέω απλά. Παλιότερα λεγόταν ότι αν έχουμε ένα άτομο που έχει νοητική καθυστέρηση, τότε αυτό το άτομο θα είναι πολύ ευτυχές, γιατί δεν θα αντιλαμβάνεται τη ματαιότητα των πραγμάτων γύρω του. Ισχύει. Είσαι και ειδικότερη από πολλούς. Έχω συναντήσει παιδιά τα οποία έχουν νοητικές αναπηρίες ή κάποια σύνδρομα, τα οποία ναι, μπορεί να είναι πολύ χαρούμενα, ή άλλα παιδιά τα οποία έχουν κατάθλιψη. Θεωρώ ότι να σου δώσω δεν παράδειγμα. Είναι μόνο η αντίληψη. Να μου έχω δώσεις. Ένα πειράσμα. Ένας που είναι μεθυσμένος, στην ναι. κατάσταση μέθης, μη είναι ευτυχισμένος, έλεγε κανείς. Μα είναι ευτυχισμένος, επειδή είναι στον ένα κόσμο ψεύτικης ευτυχίας, πλαστής, επιπλαστής. Τώρα έχεις πατήσει ακριβώς αυτό που για το μεθύσι εγώ έχω αυτή την άποψη. Ότι όταν μεθύσεις βγάζεις τον πραγματικό σου εαυτό στην επιφάνεια. Γι' αυτό κάποιος ο οποίος είναι καλά με τον εαυτό του και δεν έχει μέσα του εσωτερικούς δαίμονες με την έννοια της ψυχολογίας, όχι της θρησκείας, όταν μεθύσει θα γελάει, θα λέει χαζομάρες, χαχαχαχουχουχου. Ένας ο οποίος έχει θυμό μέσα του, όταν μεθύσει θα γίνει βίαιος. Ένας ο οποίος έχει πόνο και θλίψη μέσα του, όταν μεθύσει θα γίνει καταθλιπτικός, κατά τη γνώμη μου. Και είναι κάποιες αναστολές που αδυνατίζουν, γι' αυτό βγάζει τους αληθινές του. Όταν μεθύσουμε και μας πιάσει καλά στο φλοιό του εγκεφάλου το αλκοόλ, τότε δεν λειτουργούν οι αναστολές. Οι αναστολές της ντροπής. Δηλαδή, για παράδειγμα, ντρέπομαι τώρα αυτή τη στιγμή να πω ακριβώς ότι σκέφτομαι, γιατί με ακούει ο κόσμος όλος. Εάν ήμουν μεθυσμένη, θα έφευγε αυτή την ντροπή και θα έλεγα ακριβώς ότι σκέφτομαι. Εκείνο που θα έλεγα, θα μπορούσε να είναι το ίδιο με αυτό που σας λέω τώρα, ή θα ήταν διαφορετικό. Στη δική μου περίπτωση, εγώ επειδή είμαι πολύ ανοιχτό χαρακτήρα. Ναι, και ό,τι σκέφτομαι, το λέω. Φροντίζω πάρα πολύ να ξευγενίζω τις σκέψεις μου, γιατί ανά πάσα στιγμή μπορώ να τις πω. Μα δεν είναι όμορφο. Ο εσωτερικός του κόσμος όταν τον αποκαλύπτει, δεν είναι. Έχει να κάνει με το. Ο πνευματικός μου αγώνας είναι αυτός. Να σκέφτομαι αγαθά, γιατί δεν υπάρχει περίπτωση να κρύψω τις σκέψεις μου, τόσο ώστε άμα θα τις πω, να μην βλάψω τους άλλους ή και τον εαυτό μου. Τώρα, το αν είναι ευτυχισμένος ο άλλος ή όχι, αν το δούμε από το κριτήριο της ψυχιατρικής διαταραχής και της ψυχολογικής διαταραχής, μπορεί ένας ληστής άνθρωπος να είναι υγιέστατος ψυχολογικά. Δηλαδή να μην υποφέρει από άγχος, να μην αποφέρει από κατάθλιψη, να μην αποφέρει από στρες, να μην υποφέρει οποιαδήποτε άλλη σωματόμορφη ή ψυχολογική διαταραχή, γιατί ακριβώς του αρέσουν τα χρήματα, ο σκοπός του να αποκτήσει χρήματα και να αποκτήσει χρήματα είναι happy. Επειδή έχουμε τηλεθεατές, θα αφήσω για μετά την ερώτησή μου, αλλά θέλω να μας το ρίσεις το ληστής, γιατί και εσύ μπορεί να το χρησιμοποιείς με διαφορετικό τρόπο από ό,τι εγώ. Το χρησιμοποιώ με τον όρο ότι το σκοπός του ανθρώπου του ληστή, όπως το χρησιμοποιώ εγώ με την καθημερινή έννοια, είναι να αποκτήσει περισσότερα υλικά αγαθά και περισσότερα χρήματα και όταν έχει χρήματα νιώθει δυνατός και από τα χρήματα αντλεί δύναμη και ασφάλεια. Όχι την απαραίτητη ασφάλεια που έχει ένας άνθρωπος για να ζήσει, αλλά δύναμη ψυχολογική από τα χρήματα. Α, αυτό είναι διαφορετικό. Καταλαβες. Ναι, ναι, ναι. Στη συνέχεια να το συμπληρώσει. Να ακούσουμε τον κύριο Ανδρέα. Κύριε Ανδρέα, γεια σας. Ναι, καλησπέρα σας. Ο Ανδρέας Κωνσταντίνου είμαι. Γεια σας, κύριε Κωνσταντίνου. Προσπάθησα δύο φορές την εκπομπή σου να βγω και μια με τους θεολόγους και μια με τον καθηγητή σου. Όχι δυστυχώς, ευτυχώς παίρνει πολύ κόσμο. Ελπίζω να μου δώσετε αναμένα να από ότι το αδιακρίτο θα είναι διακριτικός. Όχι, είναι αδιακρίτος. Προσπαθούμε να σας προλάβουμε όλους. Εσείς βγαίνετε και συχνά, δεν μπορείτε να έχετε παραπάνω. Κοιτάξτε, το θέμα του άκτης του φως, όπως καταλάβετε, ενδιαφέρει με πολλά γιατί είναι το σύμβολο της πίστης μας. Σύμφωνα τη πίστη μα δεν είναι, αλλά εντάξει, σα ενδιαφέρει δικαίωση. Ελπίζω να δοθεί ευκαιρία να ξαναμιλήσουμε για αυτό το θέμα. Να το κοντεύει η Πάσχα που είστε, θα το ξαναφέρουμε. Για το Άγιο Φως, όχι για το Άχτιστο, όχι διαφορά, αλλά εντάξει. Θα τα διευκρινίσουμε σε εκείνη τη συζήτηση.
Ναι, έχω μια ερώτηση για την κυρία Άννα Φέκλα που φυσικά δεν είναι η τουτομία μου, αλλά η ψυχολογία πάντα ενδιαφέρει με εμένα. Διότι είμαι κουκκίνος που πιστεύω ότι ένας ψυχολόγος πρέπει να πιστεύει στην ύπαρξη ψυχής και του πνεύματος. Αλλιώς αν είναι μόνο ένας σκέφτος ληστής του εγκεφάλου, μόνο μάλλον κακό κάνει παρά καλό σε έναν που πάσει ψυχολογικά. Δεν ξέρω αν συμφωνά για αυτό το θέμα. Είναι παπαδοπέδι, Θέκλα, ξέρετε. Το λέω γιατί είναι πολύ της εκκλησίας. Ως ψυχολόγος σας απαντώ. Ως ψυχολόγος σας απαντώ ότι η ψυχολογία είναι μια επιστήμη η οποία δεν έχει καμία σχέση με τη θρησκεία. Ως άνθρωπος σας απαντώ ότι αν ένας άνθρωπος έχει φόβο Θεού μέσα του και αγάπη προς τους άλλους ανθρώπους, σίγουρα οποιαδήποτε δουλειά θα την κάνει καλύτερα. Για παράδειγμα, αν έχεις ένα χειρουργό όπως είναι ο αδερφός μου, ο αδερφός μου είναι χειρουργός. Εάν έχει φόβο Θεού την ώρα που χειρουργεί, φόβο Θεού με την έννοια του αγαπά τους ανθρώπους μέσα από το πρίσμα της χριστιανικής θεϊκής αγάπης, θα κάνει καλύτερα τη δουλειά του παρά δεν τον νοιάζουν οι άνθρωποι και τον νοιάζουν τα χρήματα. Ωραία. Κύριε Αντρέα, την ερώτηση σας, δεν σας αφήσαμε. Ναι, κοιτάξτε να δεις. Τώρα έφερε δύο παραδείγματα τώρα για να δεις ενώ στην περίπτωση του Βαραβά με τον Χριστό, ο ένας που είπε για το σκοτάδι, δεν μας σε ένα δύο το σώμα μου, ενώ ο Χριστός είπε πνεύμα, πατέρα μου, σε ένα δύο το πνεύμα. Κάνουμε την περίπτωση του Τραμπ με τον Φίτελ Κάστρο. Κατά τη γνώμη σας, ποιος είναι αυτό, κατά τη γνώμη σας, ο πιο ωραίος. Ο Τραμπ που είναι καθαρός, που λέει εντάξει είμαι γυναικάς, είμαι σπερματικός, ή ο Φίτελ Κάστρο που είχε 35.000 παλάδες 35.000. Και ήταν κομμουνιστής και 700 εκατομμύρια. Κοιτάξτε, δεν νομίζω να είμαστε εμείς σε θέση, η ιστορία θα κρίνει. Σίγουρα όμως το μη χειρον βέλτιστον δεν θυμάται είναι και σωστό. Και δηλαδή, αυτή η σύγκριση τώρα, σίγουρα ο Φιντελ Κάστρο ήταν ένας δικτάτορας, όμως δεν μπορούμε να αγνοήσουμε το γεγονός ότι ένας άνθρωπος, κατά τη γνώμη μου ήταν δικτάτορας, γιατί δεν εκλεγόταν δημοκρατικά, κατά τη γνώμη μου. Τώρα, όσον αφορά στον Ντόναλντ Τραμπ, με ανησυχεί ιδιαίτερα ένας άνθρωπος που είναι ξεκάθαρα αυτός που είναι, να έχει τόση πολύ δύναμη. Μπορώ στο να συνεχίσω την ερώτηση. Ναι. Κύριε Πιτσιλίδη, μπορώ να συνεχίσω ναι, την παρακαλώ, ερώτηση. Ναι, ναι. Ναι, η ερώτηση μου, κυρία Φέκλα, εσείς είναι που νομίζετε τώρα ότι φτάσαμε στα σημεία των καιρών ότι η νέα τάξη των πραγμάτων σαν να υποχωρεί παγκοσμίως και αυτή τη στιγμή έχουμε ένα δυνατόν Πούτιν που είναι... Έναν τέξεις τον πειρασμό, θα το πάρει στα θεολογικά όπως πάλι. Και έχουμε πάνε. Και ένα Τραμπ δυνατόν ρεπουμπλικάνων πάλι της παλιάς τάξης πραγμάτων. Κύριε Αντρέα, με αυτά... Ο Θεός να μας φυλάει και από τον έναν και από τον άλλο. Πραγματικά. Συγγνώμη, είναι η άποψή μου. Ως ψυχολόγος, βλέποντας και τον έναν και τον άλλον, δεν βλέπω ανθρώπους σέι. Επειδή να απαλλάξω η Θεκλά στη διαδικασία, είμαστε λίγο εκτός εμάς. Να μας πάρει σε άλλη εκπομπή. Όχι, εγώ λέω την άποψή μου, Αντρέα μου. Συγγνώμη, δεν μου φαίνεται ούτε ο ένας ούτε ο άλλος ότι είναι ένας άνθρωπος στον οποίο μπορώ να πιστευτώ. Ωραία. Να ακούσουμε την κυρία Κωνσταντίνα. Περιμένει η ώρα. Ναι, κυρία Κωνσταντίνα. Καλησπέρα. Χαίρετε για την εκπομπή. Και συμφωνώ σε πολλά που είπετε, κύριε Αντρέα, και στην κυρία Μπιλίκη. Προσωπικά πιστεύω ότι η ευτυχία είναι στον τρόπο σκέψης του κάθε ανθρώπου, στον τρόπο που ενεργεί. Εγώ είμαι ελεύθερη κοπέλα, είμαι 47 χρόνια, να σας δώσω έτσι να καταλάβετε, παρά να σας δώσω έτσι κάτι για να φαίνεται πώς. Και μου λένε πολλοί, μα δεν παίρνεις τον άλλο, δεν παίρνεις τον έναν, τον άλλον, τον άλλον. Εγώ λέω ότι πρέπει να πάρω κάποιον που να μου αρέσει. Δηλαδή, αν δεν μου αρέσει κάποιος, μακάρι να μου φέρει την Κύπρο ολόκληρη να μου την απλώσει μπροστά μου, δεν μπορώ να σταθώ κάτι. Να ρωτήσω δηλαδή, κάτι αδιάκριτα. Να κάτι ψεύτικο για να είναι ο εγωισμός του κόσμου ικανοποιημένο. Μπράβο. Δηλαδή, ζείτε τη ζωή σας με βάση πώς νιώθετε εσείς, όχι άλλοι. Να ρωτήσω κάτι αδιάκριτο. Τη βρίσκεις ούτε οπουδήποτε. Γι' αυτό είναι η ψυχική ηρεμία που αισθάνεται του άλλου και στον τρόπο σκέψης και στις ενέργειες. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά, κύριε Κωνσταντίνα. Θα ρωτούσα. Βέβαια, εννοείται ότι πρέπει να ακούσεις. Λέω με αδιάκριτο τρόπο θα το ρωτούσα αν είναι τελικά όταν λένε ότι της αρέσει, εννοεί μόνο εξωτερικά ή τον θέλει να βρει όλο το. Όχι, δεν νομίζω όλο νομίζω το πακέτο έτσι, εννοούσε. Ναι, όλο το πακέτο εννοούσε και σίγουρα ήθελε να πει η κυρία. Και ας σας πάρει τηλέφωνο, αν δεν είναι λανθασμένα. Ήθελε να πει η κυρία ότι δεν με ενδιαφέρει η εξωτερική εικόνα, το χρήμα, η εξουσία, η ομορφιά ή οτιδήποτε εξωτερικό ή υλικό μπορεί να κάνει. Θέλω πνευματικά να ταιριάζουμε. Κοίταξε. Έχουμε και μια ακόμα τηλεφωνία. Να ακούσουμε και να απαντήσει και εσύ. Εντάξει, τώρα θα με καταργέται ο ακροατής που μιλούσε για τους αγαπημένους του πολιτικούς ηγέτες. Ωραία, την κυρία Κατερίνα να ρωτήσουμε. Ναι, γεια σας. Γεια σας.
Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας, την παρακολουθούμε καθημερινά. Το θέμα, αν φέρνουν τα λεφτά την ευτυχία, εγώ λέω ότι τα λεφτά μαζί με την υγεία και για τις ανάγκες μας που πρέπει να έχουμε κάθε σπίτι, είναι σημαντικά. Όμως υπάρχουν και πράγματα, κατά την άποψή μου, που δεν αγοράζουν με τα λεφτά. Δηλαδή είναι όπως ο θάνατος, ο σεβασμός προς το άτομο, η εκτίμηση που θα έχουμε για κάποιον, αυτά δεν αγοράζονται. Η αγάπη μπορεί να αγοραστεί. Να βρεις ένα πλούσιο, να του το παίξεις ότι είσαι ερωτευμένη τέλος πάντων και να παίρνει λεφτά. Αλλά αυτά τα τρία που ανάφερα πιστεύω ότι δεν αγοράζονται με τα λεφτά. Δεν ξέρω ή... Επειδή πρόκειται για πνευματικά αγαθά, γι' αυτό αναφέρεστε σε πνευματικά αγαθά, τα οποία σαφώς δεν αγοράζουν με τα χρήματα. Και αυτός ο οποίος νομίζει ότι αγοράζει αγάπη με τα χρήματα, δεν είναι αγάπη που αγοράζει. Μα ούτε ύπνο δεν μπορείς να αγοράσεις. Αυτό που είπε, ένας πλούσιος, αν αγοράσει τον έρωτα μιας όμορφης κοπέλας, δεν είναι τον έρωτα της που αγοράζει, την προσποίηση της αγοράζει. Δεν είναι έτσι. Σίγουρα, δηλαδή, πέσανε εγώ, είμαι άνδρας και είμαι εκατομμυριούχος και λέω, επειδή έχω χρήματα, θα έχω μια γυναίκα δίπλα μου, 20 ετών, μοντέλο, ξέρω εγώ. Θα μ' αγαπήσει αυτή, όχι η μάνα μου. Θα μου δείχνει ότι μ' αγαπάει για να είναι εκεί για τα λεφτά. Ακριβώς. Φυσικά, ίσως είναι καλύτερες. Ίσως είναι καλύτερες οι σχέσεις που είναι ξεκάθαρες, γιατί είναι πολύ εύκολο να καταλάβεις, άμα δεις έναν άνδρα μεγάλης ηλικίας, μια πολύ νεαρή κοπέλα, μια γυναίκα μεγαλύτερης ηλικίας με ένα πολύ νεαρό αγόρι, να καταλάβεις ότι παίζει το χρήμα. Δυστυχώς όμως υπάρχουν πολλά ζευγάρια στην κοινωνία μας που είναι παρόμοιας ηλικίας, παρόμοιας κοινωνικής παιδείας, μόρφωσης κλπ. Και πάλι παίζει το χρήμα. Και να μου επιτρέψεις, και υπάρχουν και εξαιρέσεις στην αντίθετη περίπτωση. Ναι, δηλαδή, υπάρχει μεγάλη διαφορά. Δεν μπορούμε να γνωρίζουμε τι συμβαίνει στη ψυχή και στην καρδιά του καθενός, αλλά δεν είναι τα πράγματα πάντα όπως φαίνονται. Να είμαστε λίγο προειδεασμένοι, όχι για να κουτσομπολέψουμε τους άλλους, για να τους κατηγορήσουμε. Να είμαστε λίγο προειδεασμένοι για εμάς τους ίδιους. Δηλαδή, ας μην κρίνουμε τον άλλον προτού είμαστε σίγουροι για το πώς νιώθουμε εμείς. Δηλαδή, ας δώσουμε έμφαση στο πώς νιώθουμε εμείς. Ας ρωτήσουμε εμείς οι ίδιοι τον εαυτό μας. Πόσο σημαντικά είναι τα χρήματα για μένα? Αν είναι σημαντικά τα χρήματα για μένα, κάνω πράγματα ώστε να αποκτήσω περισσότερα χρήματα και να νιώθω καλά? Έτσι. Αν είναι σημαντικά τα χρήματα για μένα και αποκτώντας χρήματα δεν είμαι καλά, μήπως πρέπει να αναθεωρήσω τις απόψεις μου? Το πρόβλημα είναι ότι περισσότεροι, μέχρι να αποκτήσουν εκείνα τα χρήματα που νομίζουν ότι έχουν ανάγκη, δεν τα αποκτούν ποτέ στη ζωή τους. Αν είναι τυχεροί να το πω και τα αποκτήσουν γρήγορα, τότε ίσως ανακαλύψουν ότι δεν ήταν αυτά που είχαν ανάγκη. Κοίταξε, τα παιδιά τα οποία έχουν μεγαλώσει σε εύπορες οικογένειες, σου το λένε αυτό και στα 20 και στα 30 και στα 40, θα σου πω, ξέρεις, τα λεφτά δεν φέρνουν την ευτυχία, γιατί έχω μεγαλώσει σε μια οικογένεια εύπορη, είχαμε χρήματα, αλλά δεν είχαμε αγάπη, δεν είχαμε χαρά. Χωρίς να σημαίνει ότι οποιαδήποτε οικογένεια έχει χρήματα είναι δυστυχισμένη. Δηλαδή, γιατί υπάρχει και ο κόσμος ο οποίος ζηλεύει. Σου λέει, έχει ο Ανδρέας λεφτά, α, Παναγία μου, τον ζηλεύω, θα το φάω από τη γλώσσα, γιατί να έχει ο Ανδρέας λεφτά και να μην έχω εγώ? Όταν ήσουν ευρωβουλευτής, να σκεφτεί κάποιος, πω, ο μισθός του ευρωβουλευτή είναι τόσο, αν έχεις αυτά τα χρήματα και να σε εχθρεύεται και να σε ζηλεύει χωρίς να του έχεις κάνει τίποτα. Δεν σημαίνει ότι όποιος έχει λεφτά είναι κακός άνθρωπος. Επειδή νιώθω λίγο άσχημα που έκανα κριτική δημοσίως, η κριτική που έκανα και άποψη που εξέφρασα και για τον Ντόναλντ Τραμπ και για τους άλλους πολιτικούς ηγέτες ήταν ως προς τους βλέπω εγώ ένας θεατής από την τηλεόραση. Συγνώμη, δικαιούσε, δικαιούσε. Έχουμε την κυρία Άντρη, περιμένει η ώρα να μην την αφήσουμε. Κυρία Άντρη μου, γεια σας. Καλησπέρα. Γεια σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή, για την εκπομπή σας. Είστε καλά. Να μας φέρνετε συχνά την κυρία Θέκλα. Του την κλέβουμε, είναι και συνεργάτη στο πρωτοσέλιδο, έχει και τις δουλειές της. Μέσα μέσα θα τις φέρνουμε, βέβαια. Διότι είναι ειλικρινής και τα λέει όπως είναι, είναι αυθεντική, σωστό. Εγώ έμαθα από τη ζωή μου να εργάζομαι μικρή και να παλεύω, αλλά έβλεπα στην Κύπρο ότι δεν ήταν καλή η κοινωνία μας. Δηλαδή, σπούδαζες την κόρη και σπούδαζες και το γιο, ο γιος ήταν επιστήμονας, η κόρη δεν ήταν επιστήμονας και έθελε το γαμπρό και σπίτι να από πάνω. Τώρα άλλαξα βέβαια. Ναι, τώρα άλλαξα. Εγώ λέω ότι το χρήμα δεν φέρνει την ευτυχία, αλλά βοηθά. Όμως, να μην μας γίνει έμμονη ιδέα του χρήματος και να κάνουμε καλή χρήση του χρήματος. Άμα κρατείς λεφτά, δείχνεις την ανθρωπιά σου. Ακριβώς. Έχεις παραπάνω να βοηθήσεις, όχι να τα στιβάζεις εκεί.
Επίσης, αν κλείσεις σε ένα καλύτερο εστιατόριο και τελικά δεν απολαύσεις τη στιγμή εκείνη. Αν πάει σε ένα πιο λιτό και απολαύσεις και ζήσεις τη στιγμή, δεν τελικά θέλουμε, τι δεν θέλουμε πολλά χρήματα για να είμαστε ευτυχισμένοι, αλλά χρειαζόμαστε τα απαραίτητα, που τα απαραίτητα σημαίνει να μπορούμε. Εκτίθεσαι στα έχουμε συστήματα μας σήμερα. Δεν μας είναι ενέργεια μου. Είναι ενέργεια σου. θα μιλήσουμε και για τη βιοψυχενέργεια κάποια στιγμή, διότι μας έχεις ταρακουνήσει. Πλάκα κάνω. Μας άλλαξες τα φώτα. Άντε τώρα που πιστεύεις και στην κυβερνητική φυσική. Μας άλλαξες τα φώτα. Λοιπόν, αν ένας άνθρωπος δεν έχει τα απαραίτητα, δηλαδή στέγη, τροφή, προστασία, δεν θα είναι καλά. Και επίσης δεν θα είναι ευτυχισμένος. Επίσης, τα ζευγάρια συχνά τσακώνονται και για τα χρήματα. Όταν λείψουν τα χρήματα σε ένα για ζευγάρι. Για τις βασικές ανάγκες μιλάς. Ναι, όταν για παράδειγμα χάσει κάποιος τη δουλειά του ή δεν έχουν χρήματα να αποπληρώσουν το δάνειο του σπιτιού του. Γιατί μοιάγουν στο σπίτι και αδειάσει. Ναι, δημιουργούνται θέματα. Επίσης, ένα άλλο κομμάτι στο οποίο τα χρήματα παίζουν πολύ καταστροφικό ρόλο είναι στα διαζύγια. Επειδή είπαμε το χρήμα είναι δύναμη και εξουσία, παρατηρούμε δυστυχώς στα περισσότερα διαζύγια που έχουμε στην Κύπρο σήμερα, γιατί εργάζομαι ως ψυχολόγος συχνά στο οικογενειακό δίκαιο και ως εμπειρογνώμονας παλαιότερα, αλλά και ως σύμβουλος σε οικογένειες που χωρίζουν. Βλέπουμε αυτό το θλιβερό φαινόμενο, τα χρήματα να χρησιμοποιούνται ως μοχλός εκδίκησης του πρώην συντρόφου ή της πρώην συντρόφου. Δηλαδή αυτός ο οποίος σηκώνεται και φεύγει. Αυτός ο οποίος παρατάει τον άλλον τιμωρείται οικονομικά. Πρέπει να πληρώσει πολύ ψηλή διατροφή, δεν πρέπει να πάρει χρήμα, δεν δικαιούται να πάρει τα χρήματα του που είχε μέσα στο σπίτι του ή οτιδήποτε. Και επίσης τα παιδιά χρησιμοποιούνται ως μπαλάκια σε αυτή τη διαδικασία και υπάρχουν δυστυχώς οικογένειες και μανάδες και πατεράδες οι οποίοι βάζουν τα παιδιά στη διαδικασία να σκέφτονται για τα χρήματα και να σκέφτονται ότι η αγάπη είναι χρήματα. Για παράδειγμα, αν χωρίσει κάποιος και πες ότι τα παιδιά μένουν με τη μάνα και ο πατέρας δεν έχει καλό μισθό και μπορεί να δώσει το πιο χαμηλό ποσό διατροφής που ορίζει το δικαστήριο. Η μητέρα μπορεί να λέει στα παιδιά, το έχω ακούσει, δεν σας αγαπάει ο πατέρας σας και δεν σας δίνει περισσότερα χρήματα. Αυτό ενώ ο άνθρωπος μπορεί τα χρήματα που δίνει να είναι και υπερβολικά για τον ίδιο. Ή μπορεί να αγοράζει ένας γονιός μετά που θα χωρίσει από τον σύντροφό του, από τη σύντροφό του, να αγοράζει ακριβά δώρα στα παιδιά για να εξαγοράσει την αγάπη τους. Το θέμα είναι τι είναι ακριβώς για τον καθένα και αυτό που είπες. Διδάσκουμε στα παιδιά μας ότι τα χρήματα είναι σημαντικά. Και ότι τα χρήματα τα χρησιμοποιούμε για να ελέγχουμε τους άλλους. Επίσης, ένα πολύ θλιβερό φαινόμενο που συμβαίνει στις κυπριακές οικογένειες είναι ότι οι γονείς, οι πεθερά, συνήθως γυναίκες το κάνουν αυτό, κρατούν την οικονομική δύναμη στα χέρια τους, έχουν τα χωράφια τους γραμμένα πάνω τους. Είναι πιο νοικοκυρεμένες ίσως οι γυναίκες. Mm. Έχουν τα λεφτά τους πάνω τους και δεν δίνουν στα παιδιά τους την περιουσία τους εν γέρος. Μιλάω για τις γυναίκες της οικογένειας μας. Είπα σου, δεν σκέφτονται όλοι με τον ίδιο τρόπο. Σε θυμήθηκα και το είπα, ναι. Δεν είναι όλοι οι άνθρωποι. Δεν είναι όλοι οι άντρες αγαθοί. Δεν είναι έτσι. Λοιπόν, δεν σκεφτόμαστε όλοι με τον ίδιο τρόπο. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι κρατούν τα λεφτά τους έτσι σφιχτά στα χέρια τους, τις καταθέσεις τους, τα γραμμάτια τους, τα ακίνητα τους, δεν τα μεταβιβάζουν στα παιδιά τους, δεν τα δίνουν στα παιδιά τους, προτιμούν τα παιδιά τους να μην έχουν χρήματα και να πηγαίνουν να τους ζητάνε κάθε φορά που χρειάζονται για κάτι σημαντικοί. Για να ελέγχουν τη ζωή των παιδιών τους. Εγώ που σου έχω δώσει χρήματα για να αλλάξεις το σαλόνι σου, θα κάνεις αυτό. Εγώ που σου δώσα χρήματα για να πας διακοπές, δεν θα το κάνεις αυτό. Τα χρήματα είναι δύναμη και με αυτόν τον τρόπο. Ωραία. Έχουμε μια φίλη, σε διακόπτω, το ξέρω, είναι άβολο για μένα, την κυρία Δανάη, να την ακούσουμε. Φάσε και με, θα ναι. συνεχίσεις. όχι, επειδή τα λες ωραία και θέλεις να συνεχίσεις. Αλλά ναι. Σε διακόπτω και συνεχίζει εσύ, δεν χάνεις τη σκέψη σου. Κυρία Δανάη, σας έχουμε στη γραμμή. Ναι. Σας ακούμε, γεια σας. Τώρα που είδα τον τίτλο της ομιλίας σας, εγώ σκέφτηκα κάποτε που άκουσα έναν άντρα. Εδώ κάντου μια κοπέλα που δεν ήταν πολλά, 400. Και είπε στο τέλος, τα χρήματα εφάμεντα μου πελώσε μήνυμα. Αρέσει ο τρόπος που τα λέτε, ωραία. Κοιτάξτε, εκεί όμως υπήρχε μια ανταπόδοση, δηλαδή ήξερε τι έκανε.
Να την πάρεις αυτή την κοπέλα που δεν ξέρω τι περίπτωση ήταν, που μπορεί να μην έχει και τον καλύτερο χαρακτήρα, αλλά θα σου δώσουμε χρήματα για να την αντέξεις. Είναι νοημοσύνης, δεν ξέρω κιόλας. Όπως και να είναι, ό,τι και να είναι, πάντα στο ίδιο παραμένει. Όμως, δεν φταίει η κοπέλα. Αυτός φταίει που την παντρεύτηκε με κίνητρο τα χρήματα. Ό,τι αγοράζεις, παίρνεις, αγάπη μου. Ό,τι πληρώνεις, παίρνεις. Για να είστε εκεί. Όχι, εντάξει, εμεί συνεχίζουμε. Εντάξει, λέει, τα χρήματα εφάβεται καλό πελό σε επιλογή. Ναι, αυτό ήθελα να το πει. Πώς να το πω, θέκλα, και τα το παιδιά. Πιο τραγικό απ' όλα είναι ποιος θα μείνει των παιδιών σας. Όσοι προσπαθείτε να παντρευτείτε με κίνητρο το χρήμα, δηλαδή να τον πάρω τον άντρα, να την πάρω τη γυναίκα, γιατί έχει χρήματα που παρόλο που μπορεί να μην έχει καλό χαρακτήρα ή να μην συμπεριφέρεται καλά ή να μην τα έχει 400, ας δανειστώ τον λαϊκό όρο που χρησιμοποιεί η παρουσιάστρια ή η τηλεθεάτρια που πήρε προηγουμένως τηλέφωνο, να έχετε έγνοια ότι εσείς μπορεί να χωρίσετε με αυτόν τον άνθρωπο, αλλά θα μείνει τον παιδιό σας αυτός ο άνθρωπος. Θα είναι αίμα του και δεν θα μπορούν τα παιδιά σας να χωρίσουν να από αφήσω αυτό. Αφήσω για λίγο μετά την ερώτησή μου για τα παιδιά και πώς μπορούν να είναι ευτυχισμένα χωρίς λεφτά, γιατί έχει μια συνονόματι σου στη γραμμή. Κυρία Θέκλα, σας ακούμε. Χαίρετε. Γεια σας. Γεια σας και καλή εκπομπή και σας βλέπω τακτικά. Να είστε καλά. Θέκλα, το έχουμε εμείς οι Θέκλες που τα λέμε ντόπρα. Έτσι τα λένε οι Θέκλες. Εγώ έτσι. Γιαγιά μου, η Μακαρίτη Σαββάντος, η Θέκλα. Ήβρε τον πελάν τη διάφορε φορέ από ό,τι διηγείται η μάνα μου που ελάλε την αλήθεια. Η Αγία Θέκλα είναι από τι αγαπημένε στην Κυπριακή και πολλού ναού. Είχε μια έτσι παρόμοια κουβέντα. Με ακούτε? Ναι, σας ακούμε. Είχε μια παρόμοια κουβέντα. Είχε εκατομμύρια αυτό. Λέει και η κοπέλα, πάντια να κοιμούμε με τα εκατομμύρια. Έτσι είναι. Κοίταξε, αν όμω κάποιο του αρέσουν τόσο πολύ τα χρήματα. Εγώ βλέπω κόσμο ο οποίος είναι πολύ χαρούμενος επειδή αγόρασε μια τσάντα 2.000 ευρώ. Εγώ δεν θα ενθουσιαζόμουν με μια τσάντα. Από την ίδια τσάντα έχω πάντα, Αντρέα, να κάνει 50 ευρώ. Κατάλαβα. Έχει κόσμο που είναι ευτυχισμένος. Εγώ το καταλαβαίνω, κυρία Θέκλα, δεν θα πω το όνομα της, επειδή είπες πριν για παιδιά πλουσίων οικογενειών. Από τις πιο πλούσιες οικογένειες στην Κύπρο. Και εγώ το ίδιο. Και να υπάρχει μια που λέει. Τι θα έχει τσάντα μέσα. Θα έχει ευτυχία. Κυρία Θέκλα, ήθελα να σας πω το παράδειγμα και να μου λέει ότι είναι χαρούμενη. Μου έδειχνε μια τσάντα της που την πήρε από το Νεπάλ 3 cent. Εντάξει, τι μας εκείνη. Καταλαβαίνετε, δεν έχει σημασία. Μπορούσε να πάρει κάτι τσάντα. Και η άλλη. Ωραία. Κάτι άλλο, κυρία Θέκλα μου, ή να σας αφήσουμε να... Εντάξει, να είστε καλά. Ξέρετε ποια είναι η ερμηνεία μου για το από πού προκύπτει το όνομα Θέκλα? Η Αγία Θέκλα ήταν Ρωμαία και το όνομα της ήταν Θέλγα. Εγώ πιστεύω ότι είναι αντιδάνειο από τα ελληνικά, από το Θέλγο. Πιθάνω, το οποίο μετά όταν το πήραμε πίσω στα ελληνικά, κάναμε το λάμδα γάμμα, το κάναμε κάπα λάμδα και έχουμε αυτό τον άσχημα. Ακούγεται άσχημα το Θέκλα. Το κλά, ακούγεται άσχημα. Ενώ το Θέλγα θα ήταν πιο ωραίο. Θέλγα, να σε λέμε Θέλγα. Πάντως, Θέλγητρα έχεις. Αυτό είναι βέβαια. Πώς τα καταφέρνουν Θέκλα τα παιδιά? Είναι ευτυχισμένα χωρίς λεφτά. Τα παιδιά δεν είναι μια εικόνα του τι έχει αληθινά ανάγκη ο άνθρωπος? Ποιες είναι οι αρχαίγονες του ανάγκες, οι αληθινές που δεν τους επέβαλε η τηλεόραση, η διαφήμιση, ο πολιτισμός, τα πρέπει, τα... Κοίταξε, τα Χριστούγεννα είχε έρθει ο γιος μου από το Πόρσμουθ όπου σπουδάζει, ήταν και η κόρη μου είναι Δευτέρα Λυκείου και μου έκαναν και δύο παράπονα γιατί δεν πέρασε αρκετό χρόνο μαζί τους στις γιορτές. Στις γιορτές είχα βάλει μια άλλη προτεραιότητα, ετοίμαζα το σπίτι της οικογένειας, το δεύτερο σπίτι που έχουμε πάρει στη Λεμεσό και το ετοίμαζα για να μπορεί να γίνει κατοικήσιμο. Και σε κάποια φάση μου τηλεφωνάνε, ήταν στην Πάφο η μικρή, εγώ μου Λεμεσό, μου λέει θέλω να έρθεις να πάμε έξω να φάμε μαζί και αυτά. Και τους λέω, είμαι πολύ κουρασμένη και τους έστειλα ένα χρηματικό ποσό μέσω του κινητού μου. Ναι. Ναι. Και μου λέει ο γιος μου, αγοράζεις την αγάπη κόρη, λαλή μου. Και είχε ένα απόλυτο δίκιο ο γιος μου. Δηλαδή δεν είναι, ακόμη κι αν προσπαθούμε να τους χορτάσουμε με χρήματα, το λέω αυτό που έκανα εγώ, έκανα λάθος εκείνη την ώρα. Εντάξει, φυσικά, καλά έκανα και τους έστειλα λεφτά να πάνε να φάνε τα παιδιά, θα μπορούσε όμως να πάω κι εγώ μαζί τους, γιατί μου λέει, είναι εσένα που θέλουμε, δεν είναι τα λεφτά σου. Ναι, αλλά καταλαβες. Να μην σε φορτώσουμε γιατί κάνεις κάτι κακό, αφού δεν μπορούσες να λάθος, πας. Ρε, κουμπάρ, έκανα λάθος, ρε κουμπάρε. Έβαλα λάθος στις προτεραιότητες μου και εκ των υστέρων έρχομαι και το παραδέχω. Ρε, Αντρέα, μπορούμε όλοι να κάνουμε λάθος. Ξέρω, και εγώ το έχω κάνει. Έβαλα λάθος προτεραιότητες. Το πιο πολύτιμο πράγμα που έχουμε να δώσουμε στον άλλο είναι ο το χρόνο μας, όπως λέγεται. Είναι τον εαυτό γιορτές ήταν τέτοιος ώστε να δώσω περισσότερη έμφαση στο να ετοιμάσω το σπίτι παρά να περάσω χρόνο με τα παιδιά μου και ειδικά με τον Λάζαρο που ήρθε από την Αγγλία για λίγες μέρες. Και είχε δίκιο ο γιος μου, λέει, δηλαδή αγόρασες τον χρόνο που θα περνούσα μαζί σου. Τα λεφτά δεν χορταίνουν την καρδιά και την ψυχή ειδικά των παιδιών που είναι πιο αθώα και αγνά από εμάς. Επάντως,
πάλι να μην πω το όνομα, όχι ότι είναι κάτι κακό, αλλά είναι αδιάκριτο να μπαίνει στη προσωπική ζωή του αλλού. Ένας γιος πρώην πρόεδρου της Κυπριακής Δημοκρατίας είχε αυτό το παράπονο μια ζωή του, ο πατέρας του αφοσιωμένος και αυτός, και μπράβο του θα λέγει κανείς, στα υψηλά πολιτικά του καθήκοντα και πολιτιακά, δεν ήταν κοντά του στις γιορτές του στο σχολείο. Δηλαδή, πόσο σημαντικό είναι για τα παιδιά αυτό που είπες, να περνούμε χρόνο μαζί τους, κάτι που δεν αγοράζεται. Αυτό είναι βέβαιο. Την Κυριακή είμαι καλεσμένη στην εκπομπή του Ανδρέα του Στέκη της Παρέας και θα έρθει και η κόρη μου η Κυριακή μαζί. Α, να το δουν οι τηλεθεατές, να δουν τι λέει η μικρή αυτό. Να σας δούμε αυτή την Κυριακή. Αυτή την Κυριακή. Δεν κανόνισε να είμαστε μαζί, είπαμε να το κανονίσουμε. Να πάμε και μαζί. Να πάμε και μαζί. Θες να τα πεις μαζί μου, ε. Όχι, το θέμα είναι ότι πάω αλλού, δεν είσαι εσύ. Πρέπει να μεθύσουμε μαζί μια ημέρα. Εγώ πολλά ωραία μα μεθύσω. Ούτε μπύρα δεν πίνω, πώς θα μεθύσω. Όχι, θα σε μεθύσω μια μέρα να δούμε πως είσαι μεθυσμένο, δεν είναι το πραγματικό σου αυτό. Αν με σταματήσω ποτέ για άρκοτες, του λέω με την Diet Coke, θα δυσκολευτείτε. Λοιπόν, το μόνο που δεν θα καταφέρεις είναι να με μεθύσεις. Τα δώρα για κάποιους είναι ακριβά, για κάποιους είναι φτηνά, αλλά είναι για κάποιους δύσκολο να τα επώδυνο να τα δώσουν, να τα αγοράσουν σύμφωνα με τα οικονομικά τους κριτήρια. Όμως οι άνθρωποι περιμένουν κάτι ακριβό από εμάς. Κάνουν τα δώρα ευτυχισμένους, το να δίνουμε, το να παίρνουμε. Αυτό είναι ένα κριτήριο ευτυχίας για κάποιους. Τα δώρα, όντως υπάρχουν άνθρωποι που σκέφτονται. Ο Χριστός λέει πάντως ότι είναι πιο πολύ χαρά που σου δίνει το να δίνεις παρά να παίρνεις. Μακάριον εστι μάλλον διδώνει, λαμβάνει, αφού το ρίξαμε στο θεολογικό σημείο. Κοιτάξτε. Μου το έλεγε η μάνα μου αυτό παλιά, όταν ήμουν πιο αντιδραστική και δεν το δεχόμουν. Μου έλεγε ότι είχε μια συζήτηση όταν ήταν φοιτήτρια στην Αθήνα που σπούδαζε φιλολογία με έναν ψυχίατρο που ήταν της κινήσεως της θρησκευτικής θεολογικής και της έλεγε όταν νιώθεις λυπημένη να προσφέρεις γιατί η προσφορά δίνει χαρά. Και εγώ της έλεγα δεν διαφωνώ με αυτό το πράγμα, δεν είναι σωστό κλπ. Τώρα που είμαι στα 42 μου σχεδόν, 41 που πάω στα 42, το αντιλαμβάνομαι αυτό το πράγμα. Με ποια έννοια όμως? Με την έννοια το ότι αν φροντίζεις πρώτα να είσαι γεμάτος εσύ συναισθηματικά, αν φροντίζεις τον εαυτό σου, τη σχέση σου με τον εαυτό σου, τη σχέση σου με τα παιδιά σου όταν έχεις παιδιά, με τον σύντροφο σου όταν έχεις σύντροφο και είσαι καλά, τότε χαίρεσαι για να δίνεις. Και να σου πω ένα παράδειγμα για τα δώρα. Να μου το πεις μετά, γιατί είναι ο κύριος Λουκάς, είναι η ώρα που είναι. Okay. Δεν θα το ξεχάσεις. Λοιπόν, κύριε Λουκά, σας ακούμε. Δεν βρίσκω τρόπο να σε σταματήσω. Ναι, καλησπέρα, κύριε Πιτσιρίδη. Γεια σας, γεια. Πάρα πολύ ωραία εκπομπή σας και εσάς και τις καλεσμένες σας της κυρίας Θέκλας. Θέκλα Πετρίδου, ναι. Μας ήθελα να ρωτήσω, μπορείτε να μας ορίσετε τι σημαίνει ευτυχία για τον καθένα? Πού ορίζεται αυτή η ευτυχία? Δεν μας είδατε από την αρχή, ε? Όχι, δυστυχώς. Μα θέλω κι εγώ ένα ορισμό μετά. Αλλά εντάξει. Θα το πούμε. Ναι, πού είναι τα όρια δηλαδή της ευτυχίας? Η ευτυχία είναι υποκειμενικό πράγμα για τον καθένα. Μιλώντας ως ψυχολόγος, θα έλεγα ότι ευτυχία είναι η απουσία ψυχολογικής διαταραχής, η οποία να κολλεί τη λειτουργικότητα του ανθρώπου, δηλαδή να μην υποφέρουμε από άγχος, από κατάθλιψη, από οποιοδήποτε ψυχολογικό πρόβλημα που να μην μας αφήνει να είμαστε λειτουργικοί και επιπλέον να έχουμε την ικανότητα να χαιρόμαστε τα πράγματα που κάνουμε καθημερινά. Δηλαδή να ξυπνάς το πρωί και να νιώθεις καλά, να πίνεις τον καφέ σου, να δεις δόξα σου ο Θεός, είναι πολλά ώρες τόσο καφές. Να πηγαίνεις μια βόλτα και να χαίρεσαι, η ικανότητα του να χαίρεσαι αυτά που έχεις. Άρα δηλαδή, Θέκλα, είναι σίγουρα προβληματικό και πρέπει να το δει κάποιος, να το κοιτάξει και να ζητήσει βοήθεια αν δεν είναι. Εάν μονίμως δεν είναι χαρούμενος. Αν έχουμε έλλειψη χαράς, αν δεν μπορούμε να χαιρόμαστε τα καθημερινά πράγματα, τότε αυτό ίσως είναι ένα σύμπτωμα κατάθλιψης και καλά κάνουμε να συναντήσουμε. Κύριε Λουκά, δεν σας ακούσαμε, συγγνώμη. Λέω ακόμα και επιλογή δουλειάς. Βέβαια, βέβαια. Και καλά κάνουμε. Δηλαδή, δεν θα λέμε ότι πάμε δουλειά, πάμε να διασκεδάσουμε. Κοιτάξτε, τώρα για την επιλογή της δουλειάς είναι πολύ, πολύ δύσκολο θέμα. Έχει ανθρώπους που δεν θέλουν να ξυπνήσουν. Μα είναι μέρος της καθημερινότητάς μας όμως έχει τη δουλειά, η οποία θα μας προσφέρει χαρά. Ναι, δεν έχουν ή ακριβώς τα χρήματα για να μας φέρουν χαρά όπως το έχετε ορίσει πιο πριν. Δεν έχουν ακριβώς την επιλογή του να επιλέξουν τη δουλειά που θέλουν. Εντάξει, για παράδειγμα, εγώ υπήρξα διορισμένη ως ειδική δασκάλα στα δημοτικά σχολεία. Παλιά διόριζαν τους ψυχολόγους ως ειδικούς δασκάλους. Διορίστηκα το 2001, το 2004 παραιτήθηκα και άρχισα να ιδιωτεύω ξανά, γιατί ένιωθα ότι δεν ήμουν ευτυχισμένη σε εκείνο το περιβάλλον. Είχα τη δυνατότητα να το κάνω. Εγώ επηρεασμένος από τα αρχαία. Ιδιωτεύω. Στα αρχαία υπάρχει ως ρήγμα, που σημαίνει την πνευματική καθυστέρηση. Αλλά σήμερα το ιδιώτη σημαίνει άλλο πράγμα. Ναι, άρχισα να δουλεύω ιδιωτικά. Είχα ένα πτυχίο που μου έδινε την ευχαίρεια να δουλέψω ιδιωτικά. Κάποιος άλλος μπορεί να μην είχε, ένας ο οποίος σπουδάζει δάσκαλος, μπορεί να μην έχει την ευχαίρεια. Δηλαδή, κάποιοι άνθρωποι μπορούν εύκολα να διαλέξουν τι δουλειά θα κάνουν και κάποιοι άλλοι όχι. Αν είναι εγκλωβισμένοι στην ίδια δουλειά. Όμως,
Για παράδειγμα, και να μην είχα το πτυχίο να πάω να δουλέψω ως ψυχολόγος ιδιωτικά, θα προτιμούσα να τρίβω τουαλέτες και να καθαρίζω σκάλες παρά να κάνω μια δουλειά που να μην μου αρέσει κάτω από συνθήκες που δεν μου άρεσαν. Εμένα αυτό που δεν μου άρεσε στην ειδική εκπαίδευση ήταν οι συνθήκες του σχολείου ως οργανισμού, ως καταπίεση των παιδιών, καταπίεση των εκπαιδευτικών κτλ. Όχι τα παιδιά, εννοείται. Καταλαβαίνω. Εμένα με καταπιέζει, αλλά... σκηνοθέτης ώρες-ώρες και το ναι, βλέπει ανθρώπου οι οποίοι χαίρονται αυτά που κάνουν. Τους βλέπεις την ώρα που καθαρίζουν, σιγοτραγουδούν. Την ώρα που ράβουν, ψάλουν, ας πούμε. Γιατί όχι. Τι σου λέω, σκηνοθέτης, να σκάσω, να σου πείσω. Όχι, όχι. Έχει με το δίκιο του. Κάποιες ώρες που περιμένουν τηλεθεατές, κάποιες ώρες που πρέπει και εγώ να βάλω μια τελεία. Δέκλα ο μηχανισμός της λύθης. Το να ξεχνά κανείς αυτά που. Γιατί όλοι έχουμε αφορμές για να μην είμαστε καλά, για να στεναχωριόμαστε. Είναι και αυτός ένας σημαντικός παράγοντας για να είναι κάποιος ευτυχισμένος. Πρέπει να μπορεί να ξεχνά ή είναι αναισθησία, συγγνώμη, αδιαφορία, παγιδεύει. Όταν η λύθη είναι αμυντικός μηχανισμός, τότε δεν είναι ευτυχία. Γιατί σπρώχνουμε μέσα μας αυτά που μας ενοχλούν, τα αποθούμε και μας κυνηγάνε μέσα στους εφιάλτες μας και μέσα στις κρίσεις πανικού τις ξαφνικές και μέσα στο άγχος που δεν ξέρουμε πού έρχεται. Εάν όμως πιάνουμε το κάθε πρόβλημα που έχουμε, το πιάνουμε από τα μαλλιά, το συγκλονίζουμε, το διαιρούμε, το κάνουμε κομμάτια, ζητούμε τη βοήθεια ειδικού, δεν τα καταφέρνουμε μόνοι μας και το επιλύουμε, τότε μπορούμε να το ξεχάσουμε υγιώς. Υπάρχει το να ξεχάσεις κάτι που ήδη το έχεις τελειώσει μέσα σου ή να εξαναγκάσεις τον αυτό σου να το ξεχάσει, άρα το αφήνεις από μέσα σου, αποκτά ζωή από μόνο του και σε βασανίζει. Και αυτή ακριβώς είναι η δουλειά του ψυχολόγου. Όταν πας στο ψυχολόγο να κάνεις ψυχοθεραπεία, ο ψυχολόγος προσπαθεί να κάνει αυτό το πράγμα, να βρει τι έχει αποθήσει αυτός ο άνθρωπος, ποιο άλλο το τραύμα το έχει σπρώξει και το έχει βάλει κάτω από το χαλί, να το βγάλουμε στην επιφάνεια, όσο και αν πονάει, να δουλέψουμε εκ των υστέρων μαζί του και να απελευθερώσουμε τον άνθρωπο από αυτό το δέσμιο. Η λύθη μπορεί να είναι ευεργετική όταν έχει επιληθεί το πρόβλημα, μπορεί να είναι καταστροφική όταν ξεχνάμε επίτηδες ένα πρόβλημα που δεν το αντέχουμε. Ωραία, και αν είναι ένα λάθος μη αναστρέψιμο, που οι συνέπειες του δεν ανατρέπονται σήμερα, πώς θα το δει κατάματα. Δεν θα τον γεμίσουμε ενοχές μετά, δεν είναι άλλη νοσηρή κατάσταση. Και οι ενοχές είναι καλό πράγμα, και οι τύψεις είναι καλό πράγμα, και η στενοχώρια είναι καλό πράγμα, και το κλάμα είναι καλό πράγμα, και η συγγνώμη είναι καλό πράγμα. Όλα αυτά είναι πνευματικά πράγματα. Ζώντας σε μια κοινωνία η οποία θεωρεί ότι περισσότερη αξία έχει η εξουσία, το χρήμα, το σεξ, όλα αυτά που λέγαμε προηγουμένως, θεωρούν ότι είναι δυστυχία να λυπάται κάποιος, είναι δυστυχία να νιώθει τύψεις κάποιος, είναι δυστυχία να πηγαίνει να ζητά συγγνώμη κάποιος, είναι δυστυχία να αναγνωρίζει τα λάθη του κάποιος, όμως είναι εργαλεία πνευματικά που του δίνουν ουσιαστικά ευτυχία στο τέλος. Αυτό που είπα στην αρχή, να είσαι συμφιλειωμένος με τον εαυτό σου, για να μπορείς να χαίρεσαι την κάθε στιγμή, πρέπει να είσαι φιλειωμένος με τον εαυτό σου. Δεν έχει άνθρωπο που δεν κάνει λάθη. Όλοι κάνουμε και όλοι θα κάνουμε λάθη. Κλά, από την αρχή τονίζεις τη δύναμη του χρήματος, ως αν να μπορεί να αγοράσει τις άλλες μορφές εξουσίας. Να σου δώσω παραδείγματα όμως ανθρώπων που έχουν το χρήμα και επιδιώκουν στη διαρκώς όλη τη ζωή να αγοράσουν τις άλλες και δεν τα καταφέρνουν κιόλας. Το σεξ και την πολιτική. Την πολιτική, για παράδειγμα. Mm. Αυτό θα σου λέγα. Υπάρχουν πλούσιοι άνθρωποι, δεν λέω για την Κύπρο. Κοίταξε όμως τώρα, ο Τραμπ τα έχει ανατρέψει όλα, αγάπη μου. Εντάξει, αυτός έχει άλλα χαρισματική, χαρισματική προσωπικότητα. Αν το έλειπε όμως. Τι είναι? Έχει κάτι, κάτι έχει. Έχει, επειδή είμαι επικοινωνιακή, χαρισματική. Επικοινωνιακή. Δημαγωγική, δημαγωγική. Απαναγία μου, ήβρε τη λέξη που γυρεύκω, όχι που την Κυριακή γυρεύκω του τη λέξη. Είναι δημαγωγός. Γιατί δεν με πιάνει τη λέξη. Λαοπλάνος. Μπράβο, γυρεύω αυτή τη λέξη. Δημαγωγός, όχι αυτή δημαγωγός τη λέξη. Είναι πιο σωστό. Λέει, είπα η ομιλία αυτή είναι και δεν βρίσκει λέξη. Δημαγωγική. Μάλιστα. Δημεγέρτη έλεγα στα αρχαία, αλλά αυτό έχει θετική χρειά. Εγώ θα δεν θα έβαλω. Λοιπόν, να ακούσουμε τον κύριο Ανδρέα, γιατί είπα να και εγώ να αυτοπεριοριστώ και να συνεχίσω μετά τη σκέψη μου. Κύριε Ανδρέα, σας ακούμε. Παρακαλώ, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να είστε καλά. Μπορούν τα χρήματα να αγοράσουν ευτυχία? Είναι ένα καλό ερώτημα αυτό το πράγμα. Εγώ θα ήθελα να σας ρωτήσω. Πώς μπορεί ένας άνθρωπος ο οποίος όλη τη ζωή εργάζεται τίμια, έντιμα, υπηρέτησε στο στρατό, στη φοιτεία του και στα πιο ακραία σώματα, δημιούργησε μια οικογένεια, δημιούργησε μια δουλειά και με την κρίση έχασε τα πάντα. Και έμεινε καταχρεωμένος και το σπίτι του, οι τόκοι έφτιαξαν πάνω από το χρέος του, μιλούμε για σπίτι, δεν μιλούμε για μπουκέλα. Η γυναίκα του δεν εργάζεται. Έχει τρία παιδιά, σπούδασε τη μια του κόρη και χρωστάζει φοιτητικό δάνειο, τώρα σπουδάζει την άλλη του κόρη. Και με μια σύνταξη πρέπει να περνά
να συντηρεί την οικογένεια, να σπουδάζει την κόρη του. Και αυτός ο άνθρωπος πώς, τι ψυχολογία... Έκανε σε μεγάλη ηλικία τα παιδιά του αυτός ο άνθρωπος. Δεν σας καταλαβαίνω, παρακαλώ. Τα παιδιά του αυτός ο κύριος τα έκανε σε μεγάλη ηλικία. Όχι, τα παιδιά όταν αρρώστησα ήταν... Α, η σύνταξη είναι ασθενείας. Είναι ασθενείας. Είμαι αραβωνιασμένα. Θέλω να τα παντρέψω και δεν μπορώ. Ένας 4-5 χρόνια αραβωνιασμένος. Η άλλη μου κόρη... Η σύνταξή σας είναι προώρη, λόγω ασθένειας. Λόγω ασθένειας. Κοιτάξτε... Ο άνθρωπος, περιμένετε, ο άνθρωπος εκατάντησε στους γιατρούς. Παθολογικά προβλήματα, αμέτρητα. Ακολούθησε το ψυχολογικό. Ευκήγε με σύνταξη να είναι ικανότητα θεραπείας. Καθυρά καθένας του μηνός να έρθει εκείνη η σύνταξη, η οποία δεν φτάνει να συντηρά την οικογένειά. Ερχέται 25 του μηνός και δεν έχει λύτη τον κάτι και δεν έχει να μαϊρέψει. Τώρα πέτε μου εσείς, αν παίζουν ρόλο τα χρήματα στη ζωή του ανθρώπου ή δεν παίζουν. Είπαμε για την πυραμίδα των βασικών αναγκών, αυτό είναι δεδομένο. Το είχαμε πει στην αρχή αυτό το πράγμα, ότι αν ο άνθρωπος δεν έχει, δεν έχει τα χρήματα για να καλύψει τις βασικές ανάγκες του, τότε σίγουρα δεν μπορεί να είναι καλά. Αυτό το είπαμε. Τώρα, μια γνώμη, μια συμβουλή που θέλω να σας δώσω, φαντάζομαι μιλάει για τον εαυτό του κύριος, είναι να αποταθείτε στο Γραφείο Ευημερίας και στο Υπουργείο Οικονομικών. Είναι κοινωνική ευθύνη όλων μας, για να δείτε για τι είδους επιδόματα δικαιούστε εσείς τα παιδιά σας, τα οποία δεν τα γνωρίζετε και δεν τα λαμβάνετε. Έχουμε κάνει 2-3 εκπομπές με τον Μάριο Μαυρίδη και τον Παπαγιατί και τον Μάμπο. Αυτό το βλέπουμε συχνά. Πέφτουμε σε μια μιζέρια, σε μια μεμψημυρία. Νιώθουμε ότι είμαστε στη χειρότερη κατάσταση και δεν κάνουμε βήματα για να βγούμε από εκεί. Κάτι ανακουφιστικό μπορεί να βοηθήσει. Και τώρα, όσον αφορά στους γάμους που λέτε τα παιδιά σας είναι 5 χρόνια ραβωνιασμένα και 3 και 4 και δεν παντρεύεστε και δεν έχετε χρήματα να παντρέψετε, να κάνουμε, Ανδρέα, θέλεις μια φορά ένα θέμα για αυτούς τους κυπριακούς γάμους που είναι υπερπαραγωγή, που πρέπει να δώσουμε ένα σωρό χρήματα για να κάνουμε εκείνο το... Τελικά, το για ποιο λόγο. Το φαντασμαγορικό. Ναι, το κάναμε, όλοι το στο κάναμε, τάδε μιλόγιο. Μαγαζί, στην τάδε κλεισιά, με το τάδε φουστάνι και με το αυτό. Όλα αυτά τα λεφτά που ξοδεύουμε είναι τα λεφτά που μας φέρνουν σε δώρα μετά. Και γιατί δεν το χαίρεται εκείνο το γάμο, ούτε ο γαμπρός ούτε η νύφη. Εμένα η γνώμη μου είναι με όσους και τους ανθρώπους θα γιόρταζες τα γενέθλια σου να κάνεις και το γάμο σου, κατά τη γνώμη μου. Τώρα... Κράτησε τα για τα υπόμενα. Θα το συζητήσουμε, είναι ωραίο. Την κυρία Αντρούλα να ακούσουμε. Την αφήσαμε να περιμένει. Κυρία Αντρούλα μου, γεια σας. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Συγχαρητήρια για το πρόγραμμα σας. Ευχαριστώ. Εγώ να σας πω ότι μόνο ο Θεός μας δίνει την ευτυχία και τη χαρά. Να σας πω σε μένα τι έγινε. Έπαθα εγκεφαλικό και παράλυσα. Αλλά ήμουν 4 όρθιοι στο πάτωμα και προσεύχομαι νοερά. Όταν πήγα στο νοσοκομείο κατάλαβα ότι ήμουν παράλυτη. Η αριστερή μου μεριά, αλλά ούτε στον χωριό μου. Να συνέχιζα να προσεύχομαι. Όταν εξημέρωσε και είδα τον ήλιο και μπήκε από παράθυρο του νοσοκομείου, ενώ ήμουν παράλυτη, ήμουν ευτυχισμένη και χαρούμενη. Χαρούμενη και ευτυχισμένη. Μόλις είδα τον ήλιο, άρχισα και έλεγα του στην δοξολογία δυνατά. Και ήμουν ευτυχισμένη για παράλυτη, ενώ ήμουν ευτυχισμένη και χαρούμενη, ενώ ήμουν παράλυτη. Ευτυχισμένη και χαρούμενη για σας έχουν διαφορά. Και σε τέσσερις ημέρες ζωντάνεψαν το χέρι μου και το πόδι μου, γιο μου. Και έγινε καλά τελείως. Δόξα σε ο Θεός. Ο Θεός μας δίνει τη χαρά για την ευτυχία. Τη χαρά για την ευτυχία, ο Θεός μας τη δίνει. Κύριε Αντρούλα, σας ευχαριστούμε. Επειδή έχετε φορτιστεί κιόλας να μην σας ταλαιπωρήσουμε, αλλά ευχαριστούμε και να μας πει η Θέκλα τότε την απάντηση. Υπάρχει διαφορά μεταξύ ευτυχίας και χαράς. Είμαι χαρούμενη και νομίζω το ρήμα. Ναι, το ουσιαστικό χαρά και το ουσιαστικό ευτυχία. Η χαρά έχει περισσότερο την έννοια του βραχυπρόθεσμου. Είμαι χαρούμενη αυτή τη στιγμή. Ευτυχισμένο σημαίνει είμαι χαρούμενο σε μεγαλύτερο χρονικό διάστημα. Φυσικά τα συμπτώματα ενός εγκεφαλικού και το πώς φεύγουν οι παρενέργειες του εγκεφαλικού, αν είχαμε στην παρέα μας έναν νευρολόγο, θα μπορούσε να μας εξηγήσει και ίσως και νευρολογικά στην περίπτωση αυτή τη συνέβη. Ωραία. Έχουμε και άλλους φίλους να τους ακούσουμε. την κυρία Σοφία. Κυρία Σοφία μου, γεια σας. Γεια σας. Χαίρετε. Σας ακούμε, ναι. Είμαστε καλά, εσείς. Καλά είναι. Εκπομπή σας και για το θέμα σας. Να είστε καλά. Έχω να πω ότι η ερώτησή σας είναι λίγο δύσκολη, αλλά... Είναι γρίφος. Είμαι 21 χρόνων. Ωραία.
Δουλεύω από πολλά μικρή ηλικία. Εντάξει. Όταν όμως έρχεται μια φάση που ρωτάω, αγοράζεται η ευτυχία με τα χρήματα, ναι, γιατί να πάρεις μια θάλασσα πρέπει να πληρώσεις κρεβατάκι. Να πάρεις νοσοκομείο και την υγεία σου πρέπει να πληρώσεις. Για τα πάντα πρέπει να πληρώσεις πλέον. Τούτο ναι, είναι πλέον αγοράζεις την ευτυχία σου στην ουσία για να είσαι καλά. Τη φύση, γιατί γίνεται τώρα αυτό. Εγώ να δουλεύω που τόση μικρή ηλικία για να βγάλω πέρα και να έχω την ανεξαρτησία μου και να πληρώνω τόσα. Φαντάζομαι ότι υπήρχε οικονομική δυσκολία στην οικογένεια για να αναγκαστείτε να δουλεύετε από νωρίς. Ή ήθελες ναι. Απλώς να χειραφετηθείς, να ζήσεις ανεξάρτητα. Όχι, όχι, να σου πω, Ανδρέα, και ο λόγος που έδωσε και τον προηγούμενο ακροατή για το σε ποια ηλικία έκανε τα παιδιά του, εγώ θεωρώ ότι ένας από τους παράγοντες που πρέπει να λαμβάνουμε υπόψη προτού τεκνογονήσουμε είναι αν έχουμε την οικονομική δυνατότητα να μεγαλώσουμε τα παιδιά μας χωρίς να τους λείψει. Να τους λείψουν τα βασικά τα και τα απαραίτητα και να μπορούμε να τους παρέχουμε και μόρφωση, εάν έχουν έφεση προς τη μόρφωση. Δηλαδή, κατά τη γνώμη μου, δεν είναι καλή ιδέα να κάνουμε παιδιά χωρίς να έχουμε αυτές τις δυνατότητες. Βέβαια, δηλαδή, έχουμε μια υπευθυνότητα. Κάποιοι, μάλιστα, στον χώρο της πολύς θρησκευτικής πίστης, να την ονομάσω, δεν ξέρω. Μπορεί και να είναι λίγο νοσηρό, αλλά τέλος πάντων, μπορεί να είναι και υγιές. Λένε ότι ο Θεός θα φροντίσει για αυτά. Μα ο Θεός φροντίζει για όλα, αλλά μας έδωσε και μυαλό. Ο Θεός διά μας καινούργια να κρίνουμε αν μπορούμε να τα βγάλουμε πέρα και σωματικά και ψυχικά και οικονομικά με το ένα, με τα δύο, με τα τρία, με τα πέντε παιδιά. Ωραία. Το έχουμε και δύο κυρίως. Καλή δύναμη στην κοπέλα και χαίρομαι που μια κοπέλα τόσο νέρη μας ακούει. Ναι, ναι, ναι. Να ακούσουμε τον κύριο Άγγελο, παρακαλώ. Κύριε Άγγελε, σας ακούμε. Γεια σας. Ναι, γεια σας. Καλησπέρα σας. Γεια σας, γεια σας. Εγώ με τη σειρά μου ήθελα να σας πω για επιτσιλίδη όταν εγώ ένα μωρό 20 χρονών ξεκίνησα να δημιουργήσω κάτι το οποίο δημιούργησα, δόξα σε ο Θεός. Και μεγάλα να τα πρόσωπα στην περιοχή μας. Δεν ήθελα να δημιουργηθεί αυτό που δημιουργήθηκε. Γι' αυτό ο άνθρωπος, τα εκατομμύρια του ανθρώπου είναι να έχει ένα όμορφο όνομα και να βοηθά. Γιατί η αισιοδοξία του ανθρώπου σημαίνει η τιμιότης του. Και να του να έχεις αυτό... ένα όμορφο όνομα στην κοινωνία, αυτά είναι τα εκατομμύρια. Για κάποιους, ναι, η τιμή, η αξιοπρέπεια, ο σεβασμός που τη χάνουν, ναι, είναι, αλλά είναι για όλους. Γι' αυτό η προσευχή του ανθρώπου, αφού είναι υψηλό πρόσωπον του, τρεις φορές και βάλει το σταυρό του, τρεις φορές θα πει, «Θεέ μου, βοήθα τους εχθρούς μου να πούν να ματήσαμε, άφησε με να κάνω τα καλά που πρέπει και πάρμε». Και ο άνθρωπος είναι αυτός, να βοηθά συνεχώς. Δεν είναι τα πλούτη. Δεν είναι τα πλούτη. Η χαρά του ανθρώπου και η ευτυχία είναι μεγάλη του αισιοδοξία. Την πίστη προς τον Κύριο. Ωραία, ευχαριστώ. Πάντως, η πίστη είναι παράγοντας που πρέπει να τη συζητήσουμε. Επειδή το ακροατήριο σου είναι θρησκευτικό ακροατήριο. Βέβαια, τι περίμενες. Θεολόγος γάρ. Θέλω να σου πω, το έχω ξαναπεί, θα το θυμηθείς, ότι οι μελέτες στη ψυχολογία δείχνουν ότι οι άνθρωποι οι οποίοι είναι θρήσκοι έχουν χαμηλότερα ποσοστά και κατάθλιψης και άγχους και αυτοκτονιών. Επειδή δεν είναι όλοι τόσο καλλιεργημένοι γλωσσικά, να διευκρινίσω ότι δεν με είπες θεολόγο γάρο. Θεολόγος γάρ, γάρ, γάρ. Επειδή είσαι θεολόγος. Το διευκρινίζω, έλειπε το φω. Είναι επίρρημα το γάρ που σημαίνει. Στα Ευαγγέλια υπάρχει πολλές φορές. Είναι πολύ εξοικειωμένοι κάποιοι που τα διαβάζουν. Ευχαριστώ. Έχουμε και τον κύριο Μιχάλη. Ακούσουμε και τον κύριο Μιχάλη. Και μετά να μας πεις λίγο και την πίστη που το ξεκίνησες. Κύριε Μιχάλη, σας έχουμε στη γραμμή. Κύριε Μιχάλη. Έπεσε η γραμμή, δεν πειράζει. Κυρία Ανθούλα. Ναι, καλησπέρα σας. Γεια σας, κύριε Ανθούλα. Κύριε Ανδρέα μου. Παρακαλώ. Έχει τόσες ημέρες που προσπαθώ να σε πάρω. Τι να κάνω, είσαστε πολλοί, προσπαθούμε να σας προλάβουμε όλους. Άκουσα όλες τις εκπομπές που είστε πολλά. Ευχαριστούμε, ευχαριστούμε. Τώρα που σας η παραγωγή καταβάλλει υπεράνθρωπες προσπάθειες να σας προλάβουμε. Η γενέκα συγκινήθηκε που σας ακούει. Να είστε καλά. Συγκινήθηκα που σας ακούω και ό,τι ακούω από εσάς από την τηλεόραση από τους καλεσμένους σας. Σας ενημερώνω ότι έχουμε 20 γραμμές εδώ και τυχαίνει να χτυπούν και ταυτόχρονα. Είναι απίστευτο. Να είστε καλά. Πείτε μας. Θέλω να ρωτήσω την καλεσμένη σας. Σας ακούει, Θέκλα, ναι. Σας ακούω. Μην ακούτε την τηλεόραση σας να μπερδεύεστε, ναι. Ναι, είναι από το τηλέφωνο, ναι. Γιατί κάποτε θα έρθει η κατάθλιψη.
Δεν μπορώ να σας να γνωρίζω γιατί εσείς ειδικά κάποτε παθαίνετε κατάθλιψη. Κάποτε να μας το ρίξει λίγο. Ναι. Το κάποτε είναι κάθε δύο μέρες, κάθε μια εβδομάδα, κάθε ένα χρόνο. Είναι μια εβδομάδα. Μπορεί κάθε μια εβδομάδα. Λοιπόν, οι άνθρωποι παθαίνουμε κατάθλιψη, είτε γιατί έχουμε προδιάθεση για κατάθλιψη και από κάποια γεγονότα της ζωής μας, τα οποία είναι triggering events. Τα γεγονότα που πατούν τη σκανδάλη ενεργοποιούν αυτή την προδιάθεση, την κληρονομική που έχουμε για κατάθλιψη. Είτε παθαίνουμε κατάθλιψη. Μεταξύ, η κατάθλιψη έχει διάφορους βαθμούς. Έχει διάφορους βαθμούς. Και, ναι, μπορεί κάποιος άνθρωπος να παθαίνει seasonal affective disorder, δηλαδή εποχιακή διαταραχή συναισθήματος. Μπορεί κάποιος άνθρωπος να έχει σοβαρή κατάθλιψη. Αυτό δεν είναι μελαγχολία. Μπορεί κάποιος άνθρωπος να έχει κυκλοθυμία. Καλά κάνει η ακροάτρια να πάει να δει έναν ψυχολόγο, να τη κάνει διάγνωση, να δει και ένα ψυχίατρο εφόσον η κατάθλιψη είναι τόσο συχνή και έρχεται. Μπορεί να έχει διαταραχθεί το σύστημα της σερωτονίνης, το σερωτονεργικό σύστημα στον εγκέφαλο και να χρειάζεται να πάρει κάποια φάρμακα. Μην το αφήσετε. Γιατί όταν δεν δίνουμε σημασία στην κατάθλιψη και λέμε ότι η κατάθλιψη είναι, θα περάσει, μας ταλαιπωρεί και είναι η βασικότερη αιτία που δεν μπορούμε να χαιρόμαστε τη ζωή μας, η κατάθλιψη. Και η κατάθλιψη, όπως έλεγα το πρωί και με μια κυρία που μιλούσαμε στο γραφείο, είναι σωματική ασθένεια η κατάθλιψη. Δεν είναι ψυχική. Θέλω να μου, είμαστε αδιαίρετα σωματικοπνευματικοί. Άρα, είναι όλα κοιτάξτε το. Όσοι μην λυμείτε, μια μελαγχολία είναι και δεν πειράζει. Εγώ θυμάμαι, Αντρέα, όταν ήμουν μαθήτρια, πρέπει να είχα κατάθλιψη, ειδικά στο Λύκειο. Και είχα έναν καθηγητή που μου έλεγε: μ' αρέσει αυτό το ύφος σου, το μελαγχολικό, και πώς αλλιώς μου το έλεγε αυτός ο φιλόλογος, το μελαγχολικό και το κουλτουρέ. Δηλαδή, φαινόταν ρομαντικό το μελαγχολικό μου ύφος. Εγώ όμως είχα μελαγχολία και ταλαιπωρούμουν. Υπέφερα από κατάθλιψη. Έτσι. Και όταν αργότερα έκανα ψυχοθεραπεία και το ξεπέρασα, τότε είπα να το βράσω να φαίνομαι μυστηριώδης και από μέσα μου να στενοχωριέμαι. Θέλω να είμαι καλά. Ασφαλώς. Δηλαδή, δεν είναι ντροπή να ζητήσουμε βοήθεια όταν έχουμε κατάθλιψη. Ωραία. Και από τον ψυχολόγο και από τον ψυχίατρο. Παράλληλα. Έχουμε και ένα κύριο Ανδρέα, ένα συνονόματο δικό μου αυτή τη φορά. Κύριε Ανδρέα, σας ακούμε. Γεια σας. Ναι, γεια σας. Καλησπέρα στην εκπομπή σας. Ευχαριστούμε. Εγώ ήθελα να πω ένα πράγμα σχετικά με την κυπριακή κοινωνία και γενικά δηλαδή ο κόσμος ούλος. Βασικά είμαστε όλοι θεατρίνοι και υποκριτές. Όλοι πιστεύουμε στο Θεό πλούτονα και φτωχοί και πλούσιοι. Ψάχνουμε την εξουσία και το χρήμα. Τώρα να δούμε ψέματα δηλαδή. Και αυτοί που λένε ότι δεν ασχολούνται με το χρήμα είναι αυτοί που δεν έχουν μορφωθεί και δεν μπορούν να το χτίσουν το χρήμα. Και λένε ότι είναι ευτυχισμένοι χωρίς χρήμα. Μην είσαστε όμως τόσο απόλυτος. Εγώ να προσπαθήσω να σας το ανατρέψω, χωρίς να έχω απόλυτη. Μην είστε τόσο απόλυτος, γιατί υπάρχουν άνθρωποι που έχουν μεγαλώσει στις οικογένειες. Εγώ βλέπω ότι είμαι στο χωριό μου τουλάχιστον τα τρία τέταρτα έτσι ακομμένοι. Είναι αλήθεια, ότι υπάρχει μεγάλη αγάπη προς το χρήμα και οι άνθρωποι θεωρούν το χρήμα πολύ σημαντικό. Όμως υπάρχει μια μερίδα συνανθρώπων μας που έχουν μεγαλώσει μέσα σε χρήματα και αλλά και δυστυχία ταυτόχρονα και που δεν το θεωρούν καθόλου σημαντικό το χρήμα πλέον. Δεν είναι όλοι το ίδιο. Να σας πω απλώ παράδειγμα προσωπικό, να κάνω και εγώ εξομολόγηση σήμερα. Και εγώ νομίζω ότι ένα πολυτελές αυτοκίνητο θα ήταν ένας παράγοντας χαράς για μένα. Όταν το αγόρασα, λέω με αυτό είναι. Όταν σου λείπει κάτι, νομίζεις ότι σου λείπει. Όταν αποκτήσεις κάτι, καταλαβαίνεις ότι δεν ήταν αυτό που είχες ανάγκη. Θυμούμαι το παλιό σου αυτοκίνητο. Θυμάσαι το χώρο. Ήμουν μικρός, τρελός και έτρεχα κιόλας. Λοιπόν, ναι. Τα θυμάσαι πολύ καλά. Το θυμάμαι. Κύριε Ανδρέα, αυτό είναι. Δηλαδή, μήπως επειδή δεν τα αποκτήσαμε. Όπως επίσης, επειδή είπες πριν, περίζηλες είναι για πολλούς οι πολιτικές θέσεις. Και αυτό το έχω ζήσει από νέο σχετικά και σας λέω ότι δεν είναι. Δεν σου έδωσε την ευτυχία. Είναι, δεν πρέπει σου να συνειδητοποιήσω. Εντάξει, εκεί δεν περίμενα να μου τη δώσει. Ευτυχώς είχα ξεπεράσει, ορίμασα ηλικιακά. Αλλά ναι, δεν είναι όπως φαίνεται η βιτρίνα σε πολλά πράγματα. Πρέπει να είσαι συνειδητοποιημένος. Εγώ ξέρεις πότε κατάλαβα ότι τα χρήματα δεν είναι σημαντικά. Όταν τα έχασα τελείως, το 2011, όταν έχασα όλα μου τα χρήματα. Εντάξει, τελείως. Εκεί κατάλαβα ότι η ουσία της ζωής δεν είναι στα χρήματα. Εκεί το κατάλαβα, το εμπέδωσα. Το εμπέδωσα. Όμως δεν έχω. Το 2011, μετά που είχα βάλει υποψηφιότητα στις βουλευτικές, έχασα όλα μου τα χρήματα τότε. Νόμιζα για το κούρεμα μίλησες. Όχι, έχασα όλα μου τα χρήματα, ό,τι είχα και δεν είχα. Να ακούσουμε και τότε συνειδητοποίησα
και πόση στεναχώρια σου φέρνει το να μην έχεις τα απαραίτητα, ναι, αλλά και το εντάξει, ότι δεν είναι το α και το ω της ζωής τα χρήματα. Ναι. Την κυρία Παρασκευή να ακούσουμε, να προλάβουμε να βγάλουμε κι άλλους. Ναι, κυρία Παρασκευή, γεια σας. Ναι, γεια σας. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε. Θέλω να ρωτήσω, τα χρήματα δεν φέρουν την ευτυχία ολοκληρωτικά, αλλά δεν βοηθούν στο να είμαστε ευτυχισμένοι. Πάρα πολύ. Είναι απαραίτητα. Είναι απαραίτητα, είναι βασικά. Δεν μπορείς χωρίς χρήματα να επιβιώσεις. Είμαστε και ύλη, δεν είμαστε μόνο πνεύμα. Σημαίνει πόσα και για ποιο σκοπό. Δεν γίνεται να μην έχεις σπίτι να κοιμηθείς, κρεβάτι να κοιμηθείς σπίτι, να μείνεις, παπούτσια να φορέσεις. Μπορεί να έχεις χρήματα να αγοράσεις πολυτελές σπίτι και ένα ωραίο πουπουλένιο μαξιλάρι και να μην μπορείς να κοιμηθείς. Να μην αγοράσεις ύπνο. Ναι, δεν είναι, είναι εκ των όνου κάνευ τα χρήματα. Εκ των όνου κάνευ στη σημερινή εποχή. Δηλαδή, αν δεν έχεις τα απαραίτητα χρήματα, δεν μπορείς να είσαι καλά. Αν μας επιβάλλει. Ναι, η κυρία Παρασκευή, εσείς και μετά εγώ θα ρωτήσω. Προηγήστε. Το κλείσε. Α, ωραία. Αν είναι αυτό που μας επιβάλλει όμως η διαφημιστική καταιγιστική προπαγάνδα ότι πρέπει να έχουμε αυτού το επίπεδο της αγοραστικής αξίας στο κινητό, θα πεις ότι. Και δε, νιώθω ότι δεν έχω ό,τι έχουν και άλλοι, αλλά είμαι φτωχός. Ενώ κάποτε, να σου πω παράδειγμα, όταν πήγαινε κάποιο στο χωριό του, όπως ο Μακαριστός, ο πατέρας μου για παράδειγμα, με ένα αμάξι και δεν είχαν υπόλοιποι στη χωριά ένα αμάξι, και μέτριου ξέρω εγώ κυβισμού να ήταν το αμάξι, ένιωθε πλούσιος. Και ωραία, αν πήγαινε στο χωριό του και όλοι οι άλλοι είχαν μεγαλύτερο κυβισμό αμάξια, με το ίδιο αμάξι θα ένιωθε φτωχός. Ανδρέα, να σου πω κάτι όμως. Για εμάς τις γυναίκες ειδικά που παραδοσιακά ασχολούμαστε με τις οικιακές εργασίες, παρόλο που είναι καλή ιδέα να τις μοιραζόμαστε με τους άντρες. Κάποιες οικιακές συσκευές, όπως είναι το πλυντήριο ρούχων, όπως είναι το πλυντήριο πιάτων, όπως είναι το ψυγείο, όπως είναι η ηλεκτρική σκούπα, που, οι οποίες αγοράζονται με χρήματα, μας κάνουν τη ζωή μας ευκολότερη και καλύτερη. Όπως είναι για παράδειγμα μια καλή κατσαρόλα η οποία μαγειρεύει το φαγητό μόνη. Να είναι καλή, όχι να είναι πολύ με χρυσά απαραίτητα όμως. Ναι, Ανδρέα μου, χερουλιά. Έχει κατσαρόλα που θα την αγοράσει 10 ευρώ και θα την αγοράσει 200 ευρώ. Αυτή που θα αγοράσει 200 θα κάνει πιο καλά τη δουλειά της και πιο γρήγορα από αυτή που θα αγοράσει 10. Θα την κάνει καλά, ναι. Θα την κάνει σου μιλάω σαν γυναίκα που παγιδεύω καθημερινά, όλο αυτό δεν είναι τυχαίο. Λοιπόν, κάποια πράγματα διευκολύνουν τη ζωή σου. Τώρα, το τι μάρκα αυτού γιατί θα οδηγήσει, ένα άλλη κουβέντα. Κατάλαβε τι εννοώ. Καταλαβαίνω απλώ. Δηλαδή, είναι η διαφορά του μπορώ να έχω οικιακές συσκευές, δεν μπορώ καθόλου να έχω οικιακές συσκευές. Μπορεί να έχω πολύ ακριβές συσκευές. Επειδή είναι η τιμητική του Donald Trump σήμερα. Ο ίδιος είπε ότι νιώθει καλύτερα στο ιδιωτικό του αεροσκάφος παρά στο Air Force One. Είναι όμως πολύ γνωστό ότι το δικό του αεροσκάφος το μόνο καλό που έχει είναι ότι έχει χρυσά και επίχρυσες διακοσμήσεις. Ενώ το προεδρικό αεροσκάφος έχει όλα τα υπερσύγχρονα συστήματα πλοήγησης, ασφάλειας που μπορεί να του παρέχουν και θα έλεγε κανείς γιατί προτιμά το χρυσάφι από την τεχνολογική ασφάλεια, βελτίωση, δυνατότητες. Άρα γι' αυτό λέω η κατσαρόλα ή η όποια. Όχι, μάνα μου, σου λέω ότι το να μην έχεις καθόλου συσκευές, το να έχεις συσκευές που είναι σύγχρονες που θα σε εξυπηρετήσουν και το να έχεις πανάκριβες συσκευές είναι τρεις βαθμίδες. Αυτή η γυναίκα που δεν έχει καθόλου συσκευές ή ο άνδρας που δεν έχει καθόλου συσκευές στο σπίτι θα δυσκολευτεί πάρα πολύ η ζωή του. Δοκίμασε να πλύνεις αυτά τα ρούχα που φοράς στο χέρι, για παράδειγμα. Ή δοκίμασε να μαγειρέψεις χωρίς συσκευές. Δεν γίνεται. Ωραία, αυτά τα τοποθετούμε. Τώρα, κάποιος που έχει τις κανονικές συσκευές με κάποιον που έχει τις πανάκριβες δεν είναι μεγάλη διαφορά για να είναι ευτυχής. Κατάλαβες τι εννοώ. Τα πρώτα είναι στην πυραμίδα που είπαμε στη βάση. Ναι. Είναι οι βασικές ανάγκες. Αλλά απ' την άλλη, αν δεν έχουμε τον πίνακα πολυτελείας, ξέρω, το χαλί, το περσίκο, δεν σημαίνει ότι αυτό θα μας δώσει ευτυχία. Αλλά ποιοι κάθονται πάνω και πώς περνούν. Μου έχεις έτσι, έχω δύο-τρία αναπάντητα ερωτήματα που δεν τα συζήτησαμε. Πώς καταφέρνουν. Για τα παιδιά μου απάντησες, νομίζω. Είναι βέβαιο ότι οι άνθρωποι που δεν νιώθουν καλά πρέπει να χρησιμοποιήσουν και φαρμακευτική αγωγή. Το είπες κάποια στιγμή και ήθελα να το σχολιάσεις. Εάν επισκεφτεί ψυχολόγο. Και οι επισκέψεις στο ψυχολόγο διαρκέσουν κάποιους μήνες, ένα, δύο, τρεις μήνες και δεν υπάρχει βελτίωση, ακόμη και αν δεν της το εισηγηθεί ο ψυχολόγος, καλά κάνει να δει και κάποιον ψυχίατρο. Εγώ, με Ανδρέα, είμαι πολύ υπέρ της φαρμακευτικής αγωγής στις περιπτώσεις που χρειάζεται, γιατί εξοικονομούμε χρόνο, χρήμα και ενέργεια από τους ανθρώπους. Και εδώ έρχεται η αγάπη προς τα χρήματα. Αν για παράδειγμα αγαπούσα πολύ τα χρήματα, θα σκεφτόμουν. Αν αγαπούσα τα χρήματα και ήμουν ανήθικη, θα έλεγα αυτή η κυρία έχει κατάθλιψη. Έρχεται κοντά μου και με χτιμάει και με αγαπάει και νιώθει ωραία. Μπορεί κάθε φορά μου δίνει και χρήματα. Άρα εγώ δεν θα της πω να πάει στο ψυχίατρο να πάρει φάρμακα. Για να έρχεται σε μένα 10 μήνες, 11 μήνες, 2 χρόνια, 3 χρόνια να τη γαλεύω κανονικά που λέμε στα κυπριακά. Και να μην λέω τη γυναίκα στην αλήθεια για να γιάνει. Είναι αυτό που έλεγα προηγουμένως και για τον αδερφό μου, ορθοπαιδικός χειρουργός.
γενικά για τους ιατρούς. Εάν έχεις ηθική μέσα σου και αν είσαι άνθρωπος ο οποίος έχεις φόβο Θεού και αγάπη ανθρώπου, δεν το κάνει η καρδιά σου να σκεφτείς τα χρήματα περισσότερο από τη γιατριά του ανθρώπου. Και αυτό δεν το λέω μόνο για μένα, το λέω και για όλους. Έχει πολλούς συναδέρφους οι οποίοι λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο. Με τον τρόπο του να βάζουν πάνω απ' όλα το καλό του πελάτη τους και που να θέλουν να δουν τον άλλον καλά. Όχι να θέλουν να πιάσουν από τον άλλον πολλά λεφτά και να το δουν πολλές φορές. Ωραία. Είδες ότι ήταν απαραίτητη η διευκρινιστική με ερώτηση, γιατί εμένα μου δημιουργήθηκε εντύπωση, έτσι όπως το είπες πριν, ότι αμέσως ξεπερνούμε ένα στα σκαλοπάτια, ενώ τώρα είπες θα περάσει μια ικανή περίοδος χρόνου να το ξεχαστούμε. Ναι, αλλά εάν πάμε για μήνες πολλούς σε ένα ψυχολόγο, μια φορά τη βδομάδα, δύο φορές τη βδομάδα και δεν βελτιωνόμαστε, ακόμη και αν δεν εισηγηθεί ο ψυχολόγος μας να πάμε σε ψυχίατρο, καλά κάνουμε να πάμε σε ψυχίατρο. Ωραία. Και ένα επιγραμματικό σχόλιο σε σχέση με αυτό που είπες, γιατί πολλές φορές μας ρωτάνε και είναι λίγο αγενές να το μεταφέρουμε σε ένα ψυχολόγο, αλλά υπάρχει αυτή η ερώτηση. Δημιουργείται σχέση εξάρτησης, και θα πάμε στους τηλεθεατές αμέσως. Δημιουργείται σχέση εξάρτησης τελικά με τις πολλές επισκέψεις ψυχοθεραπευτικές, να τις ονομάσω, ψυχολόγου. Εάν ο ψυχολόγος θέλει να εξαρτηθούν πάνω του οι πελάτες του, θα εξαρτηθούν. Εάν ο ψυχολόγος έχει φυσιολογική ζωή και ζει τη δική του ζωή και δεν θέλει να εξαρτηθούν οι πελάτες του πάνω του, δεν θα εξαρτηθούν. Εγώ πιστεύω ότι αυτό το πράγμα εξαρτάται αναπόφευκτα από τον ψυχολόγο. Okay. Έμενα το τηλέφωνο μου μετά τις 7.30 το βράδυ, δεν χτυπάει που φεύγω από το γραφείο. Γιατί δεν χτυπάει? Γιατί δεν θέλω να με έχουν ανάγκη οι πελάτες μου. Δεν θέλω να με έχουν Θεό. Δεν θέλω να με έχουν ψηλά. Θέλω να είναι καλά. Θέλω να κάνω τη δουλειά μου την ώρα που είναι η δουλειά μου και όταν τελειώνω από τη δουλειά μου να είμαι ο εαυτός μου, να είμαι ο άνθρωπος που είμαι στην καθημερινή μου ζωή και να μην είμαι ο Θεός για οποιονδήποτε με τρέχει ξοπίσω. Έτσι, μα δεν είναι υγιές. Συγγνώμη που το λέω αυτό το πράγμα και εντάξει, σίγουρα τώρα μιλάω μετά από 19 χρόνια εργασίας, είχε 19 χρόνια που εργάζομαι ως ψυχολόγος και 19 χρόνια εμπειρίας. Το έχω δει εμπειρικά αυτό το πράγμα και το έχω δει και πάνω στον εαυτό μου και στις περιπτώσεις που μπορεί να προσκολήθηκε κάποιος πάνω μου, να έπαθε εξάρτηση από μένα, έπρεπε εγώ να το δω πιο νωρίς και να το καθαρίσω. Σίγουρα κάνουμε λάθη και εμείς, δεν λέω ότι δεν κάνουμε, αλλά είμαι απόλυτη ως προς το τι είναι σωστό να κάνουμε εμείς οι ψυχολόγοι. Ωραία. Εγώ τη συμβουλή που θέλω από σένα είναι πότε προλαβαίνεις και γράφεις κιόλας και βιβλία με τόσα πολλά. Παίρνω διάλειμμα. Παίρνω διάλειμμα 2-3 εβδομάδες που δεν δουλεύω και γράφω. Ναι. Έτσι. Σαββατιαίο έτος λένε και οι ακαδημαϊκοί κάθε 7 χρόνια. Ναι. Πώς θα τους... Τον κύριο Χριστάκη έχουμε. Γεια σας. Κυρία Χριστίνα, συγγνώμη. Κυρία Χριστίνα, γεια σας. Κυρία Χριστίνα, μου είσαστε εκεί. Ανοίχατε... Γεια σας. Γεια σας. Και καλή χρονιά έχουμε. Επίσης. Να είστε καλά. Κλείστε την τηλεόρασή σας μόνο για να μην μπερδεύεστε. Θυμάστε με. Φέκρα, η Χριστίνα είναι. Που νομίζω πρακτικά στο Capital, στο Extra, θυμάστε? Στο Capital, ναι. Μπράβο. Που έκαμε τις εκπομπές, ναι, με το... Ναι, και παίρνατε τηλέφωνο, θυμάμαι, ναι. Α, εγώ είμαι. Γεια σας. Επιθύμησα, προσπάθησα πολλές φορές που είσαι και το πρωινό στο σύστημα με τον Ανδρέα. Εμπαίρνουμε τηλεφωνήματα με τον Ανδρέα τον Δημητρόπουλο, γιατί τελείωσε ο χρόνος μας και προλαβαίνουμε. Να κάνει περισσότερο χρόνο ο Ανδρέας. Για να λύσεις βαθιές Αθήνα. Ο Ανδρέας μου έχει δώσει πάρα πολύ χρόνο και του είμαι ευγνώμων πολύ. Για εμπαθήσεις φαίνομαι εδώ. Κοιτάξτε, φρόντισα κάποιοι να μην συνεχίσει η εκπομπή. Είχα στο Capital. Και τα πλούτη, όπως λέγει εκεί, μπορούν τα χρήματα να αγοράσουν ευτυχία. Φέτρα, ναι. Μπορούν τα χρήματα να αγοράσουν ευτυχία? Όχι, κατά την γνώμη μου. Να μας αγοράσουν την υγεία δεν μπορούμε. Εγώ όχι, το έζησα. Ούτε καν την υγεία. Αλλά είναι χρήσιμα. Ευτυχία. Είναι απαραίτητο κακό αν το πάρει χρήματα. Κάποιος. Είναι απαραίτητο αυτά κακό. Αυτά τα πράγματα, ο κόσμος, Φέτρα μου, ακούεις με? Ναι, σας ακούω. Και εγώ και ο Ανδρέας και ο Κύπρος σας ακούει. Βέβαια. Να. Συγγνώμη. Και εγώ σας ακούω και ο Ανδρέας και η τηλεθεατές του Ανδρέα και θα σας ακούσουν και αυτοί που θα ανεβάζουν την εκπομπή στο ίντερνετ μετά. Πολλοί σας ακούνε, ναι, πες. Και καλά κάνουνε. Αν είναι δυνατόν τα χρήματα να μας δίνουν την ευτυχία, μόνο οι απατεώνες δεν γνωρίζουν τι σημαίνει ευτυχία. Κυρία Χριστίνα, αυτό δεν είναι απόλυτο. Το είχα πει και προηγουμένως στην αρχή της εκπομπής, ότι κάποιοι άνθρωποι οι οποίοι έχουν διαφορετικό τρόπο σκέψης, νιώθουν γεμάτοι μόνο με τα χρήματα. Να κάνουν κακό στον άλλο και να χαίρονται πάλι. Ναι, μάνα μου, μα έχει ανθρώπους κακούς. Πάρ' το απόφαση, δεν σκεφτόμαστε όλοι το ίδιο. Εκφύσεως, ουδήσεκον κακός, δεν γεννήθηκε κανένας κακός. Έχει ανθρώπους που αποφασίζουν να είναι κακοί. Έχει ανθρώπους που έχουν μεγαλώσει με τέτοιο τρόπο ώστε να σκέφτονται και να μην λυπούνται τον άλλον. Έχει ανθρώπους που χρησιμοποιούν τους άλλους ανθρώπους. Κυρία Χριστίνα,
η εκπομπή που έκανα στο Capital το 13 με 14 κόπηκε απότομα και ακόμη δεν έχω μάθει γιατί. Υποψιάζομαι ότι ευθύνονται γι' αυτό κάποιοι καλοί μου συνάδελφοι που με έκαναν επαγγελματικό πόλεμο. Εντάξει. Αυτοί οι άνθρωποι χάρηκαν, φαντάζομαι, όταν κόπηκε η εκπομπή που έκανα στο Capital. Γιατί δεν έβγαινε η Θέκλα. Χάρηκαν. Γιατί δεν έβγαινε η Θέκλα να λέει τα πράγματα που δεν του άρεσαν. Υπάρχουν και κακοί άνθρωποι. Τελεία. Ωραία. Υπάρχουν άνθρωποι που σκέφτονται αρνητικά. Στο μυαλό μου η χαρά είναι χρωματισμένη με όμορφα χρώματα. Αυτό είναι. Δεν σκέφτονται όλοι σαν εσένα, Αντρέα. Έχει ανθρώπους που. Δεν υπάρχει λέξη σαρδόνιο γέλιο. Υπάρχει, βέβαια. Δεν υπάρχουν στην ιστορία προσωπικότητες κατεξοχήν κακές. Σκέφτον λίγο αυτόν τον μοναχό, τον Ρώσο, όπως τον έλεγα. Τον Ρασπουτίν. Τον Ρασπουτίν, για παράδειγμα. Η λογοτεχνία, η παλιά διαθήκη, η καινή διαθήκη, η ανθρώπινη ιστορία είναι γεμάτη με ιστορίες ανθρώπων και που ήταν καλοί και που ήταν κακοί. Και για να είσαι καλός χρειάζεται κόπο, χρειάζεται ευθύνη, για να κάνουν σήμερα οι τσιχαντιστές τις θηριωδίες. Πνευματικό αγώνα. Δεν είσαι καλός έτσι πίσω στην πολυθέρα να σου και είσαι καλός. Μήπως είναι το αντίστροφο. Είμαστε γεννημένοι να είμαστε καλοί και με την πηξίδα μας να πηγαίνει προς το φως και ενώ εμείς καταφέρνουμε με κόπο. Όχι, μάνα μου. Είναι η εύκολη λύση να είσαι κακός. Είναι εύκολη λύση να δικείς τους άλλους. Σου λέω, δεν μπορείς να το καταλάβεις γιατί εσύ, επειδή δεν είσαι ψυχολόγος, δεν έχεις μιλήσει με πολλούς ανθρώπους να δεις τον τρόπο σκέψης τους. Πρέπει να πειθαρχήσω κι εγώ όμως, γιατί ο κύριος Ανδρέας περιμένει πολύ ώρα. Κύριε Ανδρέα, να το λογοκριθώ. Πολύ Ανδρέιδες απόψε. Έμα είναι σπάνιο το όνομα μας, δισεύρετο. Κύριε Ανδρέα, σας ακούμε. Έλα. Γεια σας. Συγχαρητήρια στην εκπομπή σας. Ευχαριστούμε. Έχει μια εδώ, προσπαθώ να πιω τηλέφωνο και ο κύριος Παπάς για πάντα. Είπαμε, προσπαθούμε υπεράνθρωπα να σας προλάβουμε όλοι. Ήθελα να πω για το προσωπικό μου δυστυχία. Εγώ είμαι ένα φτωχό παιδί που 11 χρονών δουλεύω. Δουλεύω από 11 χρονών. Τώρα πόσο χρόνο είσαι, αν επιτρέπετε. Είμαι 55. 55. Παιδί είστε ακόμη. Δεν είμαι παιδί. Είμαστε που φτωχή οικογένεια. Πολύ καλέφια. Πολύ καλέφια που είμαστε. Και δουλεύω μεροκάματο, μόνο μεροκάματο. Δεν έχω λεπτό στην τράπεζα ου παντού. Και λέω πάντα δόξα Θεώ να είμαι καλά, να είμαι υγιής. Και έχω ούλο τρέλα μπαλβούλο, χαρά, ούλο δεν έχω. Και απλώνετε το χέρι σας ο τσάι που φτάνει, κύριε Ανδρέα, είναι. Μπράβο, ο τσάι ναι, που... αυτό είναι. Τούτη, ναι. Τούτο είναι μια μεγάλη υπόθεση για την ευτυχία του. Την απλώνει το χέρι του το πλάσμα του που φτάνει. Και να μην έχει υπερβολικές προσδοκίες. Εμένα μου να πω τώρα να χρεωθώ να χτίσω μια σπιταρόνα αν τη στιγμή. Εγώ θεωρώ αν δεν μπορείς να αγοράσεις κάτι cash παρέτα. Ωραία. Να μείνεις σε ένα πιο μικρό διαμέρισμα, να μείνεις σε ένα πιο μικρό σπίτι, να μείνεις σε ένα πιο παλιό αυτοκίνητο. Εγώ έδωσα ενίκιο πολλά χρόνια και είμαι πολύ ευτυχισμένο. Μα το ενίκιο έρχεται πιο φτηνό που τις δώσεις του να αγοράσεις σπίτι. Εγώ έχω την γνώμη ότι συμφέρει καλύτερα να νοικιάζεις παρά να αγοράζεις σπίτι. Ναι, μάλλον να νοικιάζεις. Εγώ δεν έχω δανεία. Συγγνώμη. Λοιπόν, είπα σου ποιο είναι το σωστό. Α, ωραία. Μιλούμε για το ιδιαίτερο. Όχι, σε πειράζω και ποιο το κάνει. Εμείς είμαστε. Εμείς χειρότεροι είμαστε, ειδικά οι θεολόγοι. Όχι, ο θεολόγος μίλησα ειδικά με την έννοια ότι καμιά φορά δεν λέμε το τέλειο, το ιδανικό δεν σημαίνει ότι είμαστε εκεί. Όχι, και... έχω πάθει και έχω μάθει, γιατί δεν έχω διαχειριστεί σωστά τα οικονομικά μου και ιδιαίτερα στην προεκλογική του 2011, ότι καλύτερο ο άνθρωπος να πλώνει το χέρι του μέχρι εκεί που φτάνει και να αποφεύγει τον δανεισμό, τον οποίο μπορεί να τον κάνει για να ικανοποιήσει τη μεγαλομανία του. Σοφό. Αυτό το έχω μάθει από πάθημα. Έτσι. Κύριε Ανδρέα, θέλει κάτι άλλο, απλώς για να το αποδεσμεύσουμε. Ευχαριστώ. Να και γι' αυτό έχω δάνεια, επειδή έχω πάθει και γι' αυτό συμβουλεύω τους ανθρώπους να μην κάνουν δάνεια, γιατί θα μπορούσε κάλλιστα να μην απλώνα το χέρι μου εκεί που δεν έφτανε. Δεν είχα χρήματα να κάνω προεκλογική εκστρατεία, να μην δανειστώ χρήματα, να μην τα χάσω εκείνα τα χρήματα μετά και να μην δίνω τώρα δόσεις και να ταλαιπωρούν. Τώρα είναι σοφό αυτό που λες. Απλώς με εξένησε στην αρχή, λέω πώς και δεν την έπαθε και η Θέκλα, όπως την πάθαμε όλοι. Την έπαθα, ρε. Έτσι, εντάξει. Συγγνώμη που σας είπα, ρε, κύριε Βιτσιλή. Παρακαλώ. Θέκλα, οι άντρες λέγεται ότι ψηλώνουν. Επειδή σε αγαπώ, που σου το είπα, εννοούσα βρε, εννοούσα αγαπημένο. Εδώ στον πρίγκιπα με είπες, τι τρελό, με είπες, και τώρα θα με σε πειράξει. Δεν υπάρχει κανένα. Τώρα είναι από το ρες, που σημαίνει βασιλιάς. Ρεξ. Ναι, και μας το άφησε Λατίνη, έχεις δίκιο. Ναι. Ρε σημαίνει πράγμα και ξέρεις μου το λέω από το ρεξ που σημαίνει βασιλιά. Όχι το ρεξ που είναι το πράγμα. Δεν τα θυμάμαι καλά. Είσαι Λατινομαθής και τελικά. Εγώ κλασικό. Οφείλω να σου πω ότι έκανε η Λατίνη τη γυναίκα έτσι. Ρε, πράγμα. Είναι απίστευτο το που από πού ήμασταν και πού είμαστε σήμερα. Και ο Τραμπ τη λέει, μάνα μου. Και ο Τραμπ. Η Λατίνη και ο Τραμπ. Ο Τραμπ είπε όμως ότι δεν τρέφει κανένας άντρας σεβασμό περισσότερο προς τη γυναίκα από ότι ο ίδιος. Εδώ καχάζει η ανθρωπότης. Λοιπόν, μην με βάζεις πειρασμούς.
Να ακούσουμε την κυρία Αλεξάνδρα και μετά να μου απαντήσεις όμως. Εάν οι άντρες είναι, είναι όντως ισχύει αυτό. Ψηλώνουν λέει, αλλά δεν μεγαλώνουν. Έχεις δίκιο, ρεξ, βασιλιάς, ρεξ πράγμα. Έχεις δίκιο στα λατινικά. Εμείς αναγκαζόμαστε και τα χρησιμοποιούμε. Εσύ τα άφησες και δεν τα ξέχασες. Κυρία Αλεξάνδρα, μου σας ακούμε. Ναι, καλησπέρα. Γεια σας. Γεια σας. Εγώ να ήθελα να πω ότι είμαι ευτυχισμένη μόνο άμα κάνω σεξ. Πάντως, εγώ σας ευχαριστώ και σας συγχαίρω για την ειλικρίνεια. Γιατί είπαμε να λέμε πράγματα όπως είναι και όχι να κρύβομαστε με αυτόν τον καθώς προεπισμό. Φαντάζομαι το όνομα της δεν είναι Αλεξάνδρα και έχει πάρει τηλέφωνο για, για να παίξει και σε κάποια σατυρική εκπομπή στην πορεία. Εγώ θα το κάνω αφού φιλολογούσαμε πριν. Αλεξάνδρα, αυτή που διώχνει τους άντρες, δηλαδή, αλλά της αρέσει. Φλογερόντα περαμέτω στο ερωτικό τομέα. Είσαστε εκεί, κυρία Αλεξάνδρα, ακόμα? Σιγά να μην είναι. Εντάξει, ωραία, έκλεισε. Εντάξει, δεν πειράζει. Τι όριξε το πυροτέχνη, εγώ καλά πιστεύω, ότι δεν πιστεύω ότι η τηλεθεάτρια που πήρε τηλέφωνο δεν μιλούσε ειλικρινά. Πήρε τηλέφωνο για να κοροϊδέψει κάποιου ανθρώπου οι οποίοι χαίρονται τον ερωτισμό του. Μα μας φαίνει σε σοβαρή ερώτηση η ιστορία. Είναι πηγή ευτυχία. Το σεξ είναι μια πολύ ευχάριστη δραστηριότητα, ιδιαίτερα όταν γίνεται ανάμεσα σε δύο ανθρώπους που αγαπούν ένας τον άλλο, που έλκονται ο ένας από τον άλλο και που το κάνουν με καλή διάθεση και επειδή ακριβώς το θέλουν και όχι επειδή είναι υποχρέωση. Γελώ, γιατί φοβηθήκα ότι θα μπει στην αρχή και ειδικά όταν γίνεται από δύο ανθρώπους που ξέρουν να κάνουν καλά. Λοιπόν, να σοβαρευτώ και να ρωτήσω, μήπως μπορεί να γίνει εξάρτηση και η διαρκής αναζήτηση. Ναι, υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι είναι εξαρτημένοι είτε από το σεξ, αυτοί οι άνθρωποι αλλάζουν καθημερινό σεξουαλικό σύντροφο, αυτοί οι άνθρωποι βρίσκονται συνεχώς μέσα στις ιστοσελίδες γνωριμιών ή σε χώρους τους οποίους μπορεί να συναντήσουν κάποιο για ανώνυμο γρήγορο σεξ. Και υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι είναι εξαρτημένοι από τις σχέσεις, οι οποίοι δεν μπορούν να νιώθουν καλά αν δεν είναι μέσα σε σχέση και δεν αντέχουν να μείνουν μόνοι τους. Μάλιστα. Όμως το να κοροϊδεύουμε το γεγονός ότι το σεξ είναι μια χαρά της ζωής, είναι το παιχνίδι των ενηλικών, είναι πολύ ντροπιαστικό στην κοινωνία που ζούμε σήμερα. Ζούμε στο 2017, είμαστε μια χώρα που έχει πολύ ψηλό επίπεδο μόρφωσης, αλίμονο να κοροϊδεύουμε τη σεξουαλική ζωή των ανθρώπων και να θεωρούμε ότι κάποιος ο οποίος απολαμβάνει το σεξ είναι κακός άνθρωπος, ανήθικος κτλ. Λέει η παραγωγή ότι ζητούν το τηλέφωνο της Αλεξάνδρας. Όχι, είμαι σίγουρη ότι αυτή η κοπέλα. Και να μας πάρει πίσω, αν κάνω λάθος, να ζητήσω συγγνώμη. Είμαι σίγουρη ότι αυτή η κοπέλα δεν είχε αυτό το όνομα. Πήρε τηλέφωνο για να ρίξει πόντες για άλλα πράγματα. Και όποιος θέλει να παίρνει και να λέει αυτά τα πράγματα. Όχι, το κλείσει όμως αμέσως. Και αυτό θα συνεχίσω. Δεν ήταν ειλικρινές τηλεφώνημα εκεί. Θέκλα, το φαγητό. Ο ύπνος είναι ζωτικές ανάγκες. Ενστικτόδης λέγεται ο ερωτισμός. Το σεξ, όπως έχεις πει πριν, είναι απόλαυση, είναι δηλαδή επιλογή, όπως μπορώ να κάνω και κάτι και να το αποφύγω, ή είναι απαραίτητο. Είναι από αυτά που συγκροτούν τον άνθρωπο και τον κάνουν. Όχι, η σεξουαλική λειτουργία είναι λειτουργία που δεν είναι υποχρεωτική. Ωραία. Δεν είναι όπως την αναπνοή που δεν αναπνεύσεις θα πεθάνεις. Ούτε ψυχική. Δεν είναι απαραίτητο να έχει σεξουαλική ζωή κάποιος, όμως όταν βρίσκεται μέσα σε μια συντροφική σχέση. Όταν είναι παντρεμένος, για παράδειγμα, κάποιος και για χρόνια δεν θέλει να έχει, για χρόνια, για μήνες, για εποχές, για μεγάλα χρονικά διαστήματα, δεν θέλει να έχει σεξουαλική ζωή με τον σύντροφο του, τότε καλά κάνει να ανοίξει το στόμα του και να μιλήσει και να πει «Δεν σε γουστάρω πλέον, κυρία μου, δεν σε γούσταρα από την αρχή και σε πήρα για τα χρήματα, δεν γούσταρα το φίλο το δικό σου, γούσταρα ένα άλλο φίλο» και να μιλήσουν ανοιχτά. Δεν είναι απαραίτητο το σεξ για έναν άνθρωπο ελεύθερο, αλλά για έναν άνθρωπο παντρεμένο, το να μην έχει σεξουαλική ζωή με τον σύντροφο του, είναι ένδειξη ότι η σχέση δεν είναι πραγματική, δεν είναι ειλικρινής και δεν είναι υγιής, εκτός αν υπάρχει κάποιο θέμα υγείας. Και εκεί υπάρχουν ζευγάρια που έχουν θέμα υγείας, όπως ζευγάρια που μπορεί κάποιος, ο ένας από τους δύο, για παράδειγμα, λόγω ενός ατυχήματος αυτοκινητικού να καταστεί παράλυτος, που πάλι αυτά τα ζευγάρια μπορεί να μην έχουν τη σεξουαλική επαφή όπως την έχουμε στο μυαλό μας όλοι, βρίσκουν όμως τρόπους για να είναι κοντά ερωτικά. Το να μην σε ελκύει το τέρι σου και να συνεχίζεις να μένεις ερωτικά σε εκείνο το γάμο για οποιοδήποτε άλλο λόγο είναι εσχρό. Εσχρό. Όπως το πες και εσύ, είναι πολύ πιο εσχρό από το να απολαμβάνει κάποιος το σεξ. Μα για να το απολαμβάνει δεν είναι καθόλου εσχρό. Τώρα θα σε διορθώσω. Όχι, έχω θυμώσει πολύ με το τηλεφώνημα. Μα γιατί... Έχω θυμώσει πάρα πολύ, γιατί δεν ήταν ειλικρινές. Μπορεί να τα πειράξει, με ευχαριστή. Ναι, με ενοχλεί αυτή η άποψη, Ανδρέα. Αυτή η άποψη ότι μία γυναίκα που της αρέσει το σεξ είναι κάτι κακό.
Είναι εντάξει σε έναν άντρα να αρέσει το σεξ, σε μια γυναίκα δεν είναι καλό πράγμα να αρέσει το σεξ. Ναι. Η κοινωνία μας πρέπει να ξυπνήσει επιτέλους και να σταματήσουμε να είμαστε ζεμνότυφοι και να κρυβόμαστε πίσω από το δάχτυλο μας. Τιμή της και καμάρι της οποιασδήποτε της αρέσει το σεξ και περνά καλά στο σεξ. Τιμή της και καμάρι της και ανεβαίνει η αξία της. Είναι μια πρόοδος. Το σεξ είναι δύναμη. Παλιά, αν το κορίτσι έκανε είχε μια ερωτική εμπειρία, ήταν θεωρείται και πόρνη. Αν το έκανε ο άντρας, ήταν το αγόρι, ήταν λεβέντης. Έχουμε μια πρόοδο. Δεν έχουμε πολύ αλλάξει. Όμως, Ανδρέα. Εκεί είμαστε ακόμα. Δεν έχουμε πολύ αλλάξει. Μπορεί να μην είναι τόσο πρωτόγωνα τα πράγματα, όμως είναι πολύ άσχημο πράγμα σε μια κοινωνία, το ξαναλέω, με τόσους μορφωμένους ανθρώπους, ακαδημιακά μορφωμένους, να έχουμε τόσο καθυστερημένες ιδέες. Ωραία. Τώρα θα μου πεις, είναι συναφές, αλλά θα το ρωτήσω, είστε η ώρα του αυτή τη στιγμή. Να αγοράσει τον έρωτα, επειδή πριν μιλήσαμε για την πολιτική εξουσία, πάμε τώρα στο έρωτα, που επίσης είναι μια μορφή είπες εξουσίας και δύναμης. Τον αγοράζουμε, όταν δηλαδή αγοράσουμε, έχεις απαντήσει ένα τηλεθεατή εν μέρη, όταν αγοράσουμε υπηρεσίες, την παρουσία ενός ανθρώπου, την απολαμβάνουμε όντως. Τον έχουμε εκεί κάποια ώρα, χρονική διάρκεια. Τον ενοικιάζουμε. Τι γίνεται, το απολαμβάνουμε, αγοράζεται, έστω το σεξ αγοράζεται. Ή έχουμε μηχανισμούς που καταλαβαίνουν ότι είναι ψεύτικο από τον άλλο και δεν το χαιρόμαστε. Γιατί έχω την αίσθηση, ο μακαριστός ο συνάδελφος σου, δεν ήταν και συνάδελφος, είναι ψυχίατρος, ο Μικελίδης κάποτε είχε πει, θυμάμαι, ότι αν ισχύει, πες μας και εσύ βέβαια, αυτό που περισσότερο εξητάρει τον άλλο σε μια ερωτική συνάφεια είναι το ότι βλέπεις ότι θέλει και ο άλλος. Του αρέσει. Άρα δεν είναι εκεί. Γιατί. Κοίταξε. Πρέπει. Το αγοραίο σεξ και το trafficking και το sex working είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα συζήτησης. Γιατί υπάρχουν και άνδρες και γυναίκες οι οποίοι εργάζονται σε αυτόν τον τομέα. Και αποτελεί μεγάλο θέμα και πρέπει να το ζητώ. Είναι μεγάλο θέμα συζήτησης. Κατά τη γνώμη μου όμως και κατά την εμπειρία μου ως ψυχολόγος. Βέβαια. Και κατά την εμπειρία μου ως ψυχολόγος, οι άνθρωποι οι οποίοι καταφεύγουν στο trafficking, καταφεύγουν να αγοράσουν υπηρεσίες από το. Δηλαδή, πάνε να αγοράσουν μια σεξουαλική επαφή, είναι άνθρωποι οι οποίοι δεν είναι. Κάτι πρόβλημα υπάρχει. Συναισθηματικά σίγουρα δεν βρίσκονται σε μια θέση που να είναι καλά με τον εαυτό τους, γιατί είναι ένας άνθρωπος ο οποίος αγαπά τον εαυτό του και εκτιμά τον εαυτό του και αγαπά το άλλο φύλο ή γενικά αγαπά τους άλλους ανθρώπους, αγαπά και σέβεται τα ανθρώπινα πλάσματα, δεν θα πάει να συνεισφέρει οικονομικά στην εκμετάλλευση των σεξουαλικών εργατών. Ωραία, είναι πολύ όμορφο. Και αυτό, ναι. Ανδρέα, το βλέπεις πολύ συχνά όταν έρθει ένας πελάτης στο ψυχολόγο, συνήθως παίρνουμε και το σεξουαλικό του ιστορικό. Τα νεότερα παιδιά θα σου πούν ότι η πρώτη τους επαφή ήταν με μια κοπέλα με την οποία είχα δεσμό στο Λύκειο, στο Πανεπιστήμιο, στην πρώτη νεότητα. Οι μεγαλύτεροι λένε, μας έπαιρναν ο πατέρας μας, ο θείος μας, με το ζόρι να πάμε στους οίκους ανοχής. Ευτυχώς δεν ζούμε πια σε αυτή τη ναι. Και αυτό πιστεύω ότι έχει κάνει μεγάλη ζημιά στον τρόπο με τον οποίο έβλεπαν τη γυναίκα, τον έρωτα και την ερωτική πράξη και οι άνδρες και οι γυναίκες στις προηγούμενες εποχές. Πολλοί άνδρες θέλουν να, υποσυνείδητα, δεν ξέρω αν κάνω λάθος, να τιμωρήσουν και βλέπεις γυναίκα, νέα αγόρια τα οποία λένε εγώ να πάω σε οίκο ανοχής, γιατί. Γιατί να κάνω αυτό το πράγμα, δεν μπορώ από μόνος μου να ελκύσω αγάπη, να ελκύσω τρυφερότητα σε έναν άνθρωπο. Το σεξ το οποίο γίνεται συνενετικά, το σεξ που είναι εξέλιξη της έλξης, έχει να κάνει και με τη δέσμευση, δένονται οι άνθρωποι όταν έχουν σεξουαλική επαφή και είναι και αποφυγή ευθύνης το να μην δημιουργήσεις μια ερωτική σχέση και να πας να αγοράσεις από ένα αποσπασματικό κομμάτι, το οποίο δεν κατακρίνω τους ανθρώπους που καταφεύγουν εκεί. Γιατί έχει και ανθρώπους οι οποίοι έχουν λόγους σοβαρούς για να καταφύγουν εκεί, δεν τους κατακρίνουν. Κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Ούτε κατακρίνουν τους εργαζόμενους στο σεξ, αλλά είναι κάτι που να μην το παίρνουμε τόσο ελευθερία. Όχι, βέβαια, γι' αυτό δεν είπαμε είναι εγκληματίες εκείνη, είπαμε είναι έγκλημα αυτό που συμβαίνει. Θέκλα μου όμως, εγώ το ρώτησα στην προσπάθεια μου να αποδομήσω τη δύναμη του χρήματος να αγοράσει κάτι. Δεν αγοράζει ευτυχία, δεν αγοράζει καν πολιτική καριέρα. Είπαμε ότι κάποιοι δεν τα καταφέρουν ποτέ. Δεν αγοράζει, εμφάνιση. Αγοράζει εμφάνιση. Γι' αυτό ρωτώ τώρα. Αγοράζει εμφάνιση. Αγοράζει εμφάνιση. Μπορείς να κάνεις πλαστικές επεμβάσεις. Μπορείς να πληρώσεις χρήματα για να χάσεις βάρος. Εγώ τώρα δώσε μου, ξέρω εγώ, 10.000 ευρώ, βαριέμαι φυσικά, και να σου έρθω σε δύο μήνες. Μα δεν θέλω να μου έρθεις λιπόσαρκη, όπως είσαι, σε θέλουμε. Να ακούσουμε την κυρία. Βάζεις μαλλιά, βλεφαρίδες, απ' όλα. Την κυρία Κατερίνα να ακούσουμε και μετά να το συνεχίσω την ερώτηση. Κυρία Κατερίνα, γεια σας. Ναι, χαίρετε. Σας ακούμε, ναι. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Ευχαριστούμε. Hello. Ναι, έτσι. Μην ακούτε την τηλεόραση, κλείστε την γιατί θα μπερδεύεστε. Θα αποσυντονίζεστε εσείς. Ήθελα να πω, σύμφωνα με τα χρήματα που είπετε, αφαιρούν την ευτυχία. Ναι.
Ήθελα να πω πως όχι. Γιατί χωρίς την υγεία μας, χωρίς τον έρωτα, στη ζωή μας δεν μπορούμε να έχουμε ευτυχία. Αν το αντιστρέψουμε όμως, η έλλειψη, να το αντιστρέψω, η έλλειψη των χρημάτων προκαλεί, είναι αιτία πηγή δυστυχίας. Πηγή δυστυχίας είναι, ναι. Αν το αντιστρέψουμε, ναι. Βέβαια, αντιστρέφουμε το ερώτημα και αλλάζει. Όταν ρώτησα πάντως τον πιο τακτικό μου τηλεθεατή, που είναι ο καμεραμένα απέναντι μου, αγαπημένος μου, όταν μπήκαμε ότι αυτό θα είναι το θέμα, η απάντηση ήταν ναι, υπό προϋποθέσεις, κάπως έτσι. Δεν θυμάμαι ακριβώς την απάντηση του πάντως, δεν μπορεί να είναι ναι ή όχι. Ναι. Νομίζω ότι κάλυψε. Okay, δεν υπάρχει ακριβές απάντηση, ναι, συμφωνούμε. Ωραία. Okay. Να είστε καλά. Άρα τελικά Θέκλα αγοράζει, γιατί εμένα το ερώτημα μου έμεινε, αγοράζει έστω τον έρωτα ή αγοράζει την παρουσία κάποιου για μια ώρα. Ναι, αγοράζει. Αγοράζει. Ναι. Άρα τελικά είναι και προϊόν. Εάν έστω αυτό το πράγμα σε ικανοποιεί και σε γεμίζει, να πας να το αγοράσεις. Εάν συμφωνείς με τις συνθήκες εργασίας και εκμετάλλευσης των ανθρώπων που έχουν σχέση, που εργάζονται σε αυτόν τον τομέα, να πας να το αγοράσεις. Πάλι θα σου πω ότι έχει με ξενίζει, ότι υπάρχουν άνθρωποι που τους αρέσει κιόλας. Με την ηθική, Ανδρέα, ηθικές αποφάσεις. Ας σέβομαι τον άνθρωπο, ας σέβομαι την ανθρώπινη φύση, ας σέβομαι το σώμα μου, ας σέβομαι την ψυχή μου, ας σέβομαι την αγάπη, ας σέβομαι τις ανθρώπινες αρετές και αξίες, ανθρωπιστικές αξίες. Κάποιοι άνθρωποι μπορεί να είναι θρήσκοι, μπορεί να είναι άθεοι, μπορεί να είναι άθρησκοι. Όλοι έχουν όμως υπάρχουν οι ανθρωπιστικές αξίες, τις οποίες μπορούμε να σεβαστούμε. Δεν είναι θρησκεία μόνος κώδικας ηθικής, για τον μάθει. Και δεν θέλω να το παίξω ηθικό λόγος, αλλά ειλικρινά η σκέψη να αγοράσεις την παρουσία κάποιου, εμένα μου προκαλεί αρνητικά και δυσάρεστα συναισθήματα. Σίγουρα όχι ευχάριστα. Ο πιο εγωιτευτικός άνθρωπος στον κόσμο. Να σε βάλω όμως κάπου αλλού. Πες ότι εσύ ήσουν ανεγνιάς, χαλαρός και σε προσέγγιζε ένα πρόσωπο το οποίο σου έδειχνε ότι ερχόταν επειδή του άρεσες. Το ίδιο, αντίστροφα. Ως άνθρωπος, ως άνδρας, ως προσωπικότητα, ως χαρακτήρας. Αλλά κατά βάθος είχε στο βάθος του μυαλού του αυτό το πρόσωπο ότι ήθελε να πάρει χρήματα από σένα. Θα ήταν καλύτερα. Αν το πιστεύεις, είτε είχε και περίπτωση να το πει κιόλας, όχι μόνο να το. Όχι, αντιστρόφως λέει το ίδιο λειτουργεί. Ξέρεις ότι το έχω ζήσει και εγώ αυτό το πράγμα, δεν είναι γι' αυτό με κοιτάζει. Μπορεί να μην είπε για τα χρήματα, μπορεί να είπε για την προσωπικότητα, χαρακτήρα, δεν ξέρω, μπορεί σταθερότητα, τα πάντα. Ο καθένας, εγώ πάντα είχα αυτή την απορία. Μπορείς να βάλεις προδιαγραφές το τι θέλεις και να το επιβάλλεις στον εαυτό σου. Δηλαδή, ίσως είναι προτιμότερο να το ξέρεις και να έχεις τον έλεγχο να πεις εγώ πάω και πληρώνω και παίρνω αυτό, παρά να σε ξεγελάσει κάποιος, να σου πουλήσει αγάπη, ενώ στην ουσία να θέλει τα λεφτά σου. Σκέψου λίγο. Έχω δει ένα βιβλίο της Νάσου Τζικ. Δεν το έχω διαβάσει, θα το διαβάσω, που λέει «Ευτυχώς δεν γεννήθηκα όμορφη». Εγώ θα ήθελα να γράψω ένα βιβλίο για μια γυναίκα που να λέει «Ευτυχώς δεν γεννήθηκα πλούσια». Τι μερικές φορές το να γεννηθείς με χρήματα είναι κατάρα. Και λόγους. Μέσα από τη δουλειά μου γνωρίζω ανθρώπους και άνδρες και γυναίκες που έχουν γεννηθεί σε οικογένειες εύπορες, οι οποίοι είχαν δυστυχίες στο μέλλον. Τι σου λένε και γελάς από το ακουστικό. Ο σκηνοθέτης με έχει αφήσει ιδέες και είναι δικά μας αυτά. Mm. Λοιπόν, Θέκλα, να έχεις υψηλές προσδοκίες μπορεί να είναι, θα σου πει μετά, λέει ο ίδιος. Όταν έχουμε υψηλές προσδοκίες για κάτι. Υπάρχει διαφορά βέβαια το από το υψηλού στόχου. Περιμένουμε πολλά και τελικά δεν θα επιτευχθούν. Επειδή το σημείωσα από πριν, μπορεί να είναι παράγοντα δυστυχία και αυτό, αλλά δεν θα προλάβουμε όμω τώρα να το απαντήσει. Να πάμε σε. Less is more. Less is more. Τα λιγότερα είναι περισσότερα. Η αρχή τη απλότητα. Κράτα, κρίμα αυτό και το λακωνικό και θα το συνεχίσουμε μετά. Πάμε σε ένα πολύ σύντομο διαφημιστικό. Να ενημερωθούμε λιγάκι και θα επανέλθουμε να ολοκληρώσουμε τη συζήτηση. Γεια σα. Ερχόμαστε εδώ με την χυμαρόδη στο λόγο Θέκλα Πετρίδου, την οποία απολαμβάνετε. Θέλουμε όμως και τις τηλεφωνικές σας παρεμβάσεις. Προσπαθούμε να έχουμε όσους περισσότερους μπορούμε. Το 22580888 είναι στη διάθεσή σας. Να κλείσουμε το θέμα σήμερα. Έχουμε λίγα λεπτά ακόμα στη διάθεσή μας. Θέκλα, εντάξει, η πηγή της ευδαιμονίας ξεκίνησες και μας όρισες και τους ορισμούς. Κάποια στιγμή όμως είπες ότι θα πρέπει να ορίσουμε και τι είναι για τον καθένα. Πώς το είπαμε, λέγεις ο ηλιστής άνθρωπος. Ηλιστής όμως μπορεί να έχει πολύ διαφορετικό περιεχόμενο για τον καθένα. Κάποιος είναι ηλιστής γιατί θέλει ηλεκτρονικές συσκευές, τεχνολογικά κατασκευάσματα, πολύτιμα πετράδια. Ή ηλιστής είναι αυτός που θέλει τα του κόσμου ψηλή θέση. Το ίδιο πράγμα είναι, Ανδρέα. Δηλαδή η διαφορά του πνεύματος από την ύλη, και το ξαναλέω, δεν μιλάω φιλοσοφικά, δεν μιλάω για τον ηλισμό ως φιλοσοφικό ρεύμα ή τον ιδεαλισμό ως φιλοσοφικό ρεύμα. Μιλάω για την ηλιστική στάση ζωής.
ηλιστική στάση ζωής, εννοείς, ματεριαλιστική στάση ζωής, σημαίνει να σε ενδιαφέρει η ύλη περισσότερο από το πνεύμα. Ματεριαλιστική. Α, μα έμαθες κάτι σήμερα. Ηλιστική. Από το material, φαντάζομαι. Ναι, το material. Ναι. Είναι όρος που χρησιμοποιείται στην παγκόσμια βιβλιογραφία. Materialism. Το να σε ενδιαφέρει. Ίσως αυτό, ναι. Ίσως αυτό. Μου, και έχουμε και λίγο θέμα με τη μετάφραση των όρων από τα αγγλικά στα ελληνικά, με τα αντιδάνεια. Και κακώς το κάνουμε απαραίτητα. Αν μα βγαίνει να βγει, γιατί πρέπει να είναι αυτή η δουλική μετάφραση, αν μου επιτρέπεις τον όρο. Όπως και να έχει. Όμως, αυτό το θέμα, άμα το δεις με την άποψη της θρησκείας, εντάξει, επειδή έχω υπάρξει πολύ θρήσκα, ένας άνθρωπος ο οποίος είναι θρήσκος, βάζει πάνω από την ύλη το πνεύμα, βάζει τη ψυχή του και τη θεώρηση του πνεύματος του με βάση τη θρησκεία του. Γι' αυτό οι έρευνες δείχνουν ότι οι άνθρωποι που είναι θρήσκοι έχουν λιγότερα ποσοστά κατάθλιψης, αγχώδων διαταραχών, παρά οι άνθρωποι που είναι άθρησκοι. Αν κάνω το συνήγορο του διαβόλου όμως και ερμηνεύσω αυτό το φαινόμενο, ότι είναι επειδή ζουν σε μια ψευδαίσθηση. Όλοι ζούμε σε ψευδαίσθηση, Ανδρέα. Χωρίς να λέω ότι είναι η θρησκεία της ψευδέστησης. Δεν υπάρχει αντικειμενική πραγματικότητα. Ο κάθε άνθρωπος ζει μέσα στο δικό του κόσμο. Η αντίληψη της πραγματικότητας είναι υποκειμενική στον κάθε ένα. Ακόμη και ένας ψυχολόγος, ο οποίος είναι εκπαιδευμένος να αναγνωρίζει τα πλαστά στοιχεία και να βλέπει πιο αντικειμενικά τα πράγματα, δεν μπορεί να είναι 100% αντικειμενικός. Αυτό που εισηγούμαστε, όχι, στο να καταλάβεις τι πραγματικά συμβαίνει, ούτε στον εαυτό σου. Δεν σημαίνει ότι επειδή ο ψυχολόγος τα ξέρει μπορεί να τα επιβάλλει στον εαυτό σου. Μα στον εαυτό μας και αν είμαστε υποκειμενικοί. Και θέλει πάρα πολύ προσπάθεια ένας άνθρωπος να έχει αυτογνωσία. Δηλαδή να μπορεί να δει τον εαυτό του όσο πιο κοντά στο πώς πραγματικά είναι. Γιατί κανείς δεν μπορεί να βλέπει την πραγματικότητα 100% αντικειμενική. Το ανθρώπινο μυαλό προσδίδει υποκειμενικότητα σε όλες μας τις αντιλήψεις. Αυτό που ακούμε, αυτό που βλέπουμε, αυτό που νιώθουμε, αυτό που βιώνουμε, αυτό που παρατηρούμε, δεν μπορεί να είναι αντικειμενικό σε κανέναν μας. Και υπάρχουν πολλές μελέτες της ψυχολογίας, πειράματα, στο οποία βάζουν 10 διαφορετικούς ανθρώπους να δουν την ίδια ταινία ή να είναι μάρτυρες στο ίδιο περιστατικό και θα έχουν 10 διαφορετικές περιγραφές και ερμηνείες και υποκειμενικές αντιλήψεις ευκίνου του γεγονότος. Ωραία. Έχουμε μια τηλεθεατρία, αλλά θα πω δημόσια ότι είσαι ψυχογράφος. Τυχαίνει να χαμογελάσω γιατί σκέφτομαι κάτι και τυχαίνει να χαμογελάσω γιατί μου λέει κάτι ο σκηνοθέτης μου στο αυτή. Και καταλαβαίνεις πότε είναι επειδή μου λέει κάποιος άλλος. Τώρα πώς το βρίσκεις αυτό. Είμαι εκπαιδευμένη στο να καταλαβαίνω κάποια και πράγματα. Και σε δύο περιπτώσεις χαμογελάμε σαν άνθρωπο. Άλλοι όμως κάνουν λάθος. Ναι. Δεν πέφτω πάντα μέσα. Εμένα με διαβάζεις πάντως. Ωραία. Να ακούσουμε την κυρία Νίκη. Και έχω και τη συνέχεια της ερώτησης. Καταλαβαίνουμε, αναγνωρίζουμε, έχουμε αυτογνωσία, αλλά μπορούμε να επιβάλλουμε αυτοδιόρθωση, η ψυχολογή που ξέρετε τους μηχανισμούς. Επειδή το αναγνωρίζετε ότι έτσι είμαστε, μπορείτε να το εφαρμόσετε κιόλας. Και οι ψυχολόγοι καλά κάνουμε να είμαστε ταπεινοί άνθρωποι και όταν αντιμετωπίζουμε κάποιο ψυχολογικό θέμα, να πάτε σε ψυχολόγο. Όταν έχουμε θέμα σχέσεων, θέμα ψυχολογικών, πάμε σε συνάδελφο. Αυτό έχω μια πολύ καλή συνάδελφο που σου συστήνω να την καλέσεις κιόλας στην εκπομπή σου. Τη δόκτωρα Αριστονίκη Θεοδοσίου Τριφωνίδου, η οποία είναι εξαιρετική, έχει 4 μεταπτυχιακά, έχει διδακτορικό. Με αυτή την αφορμή, Θέκλα, θέλω να πω και μου το θύμισες και θα το πω και σε άλλες εκπομπές. Οποιοσδήποτε επιστήμονα. Με οποιασδήποτε ειδικότητα νιώθει ότι έχει κάτι να πει δημόσια, να το μοιραστεί δημόσια. Εμείς θέλουμε να επικοινωνήσει με την εκπομπή και θέλω αυτό να που δίνει βήμα στον κόσμο, Ανδρέα. Ανδρέα, θυμάσαι όταν είμαστε εμείς νεαροί στην τηλεόραση, όταν πρωτοβγήκαμε στην τηλεόραση, πόσο ελίτ χώρος ήταν να βγει στην τηλεόραση τότε... και πώς οι παρουσιαστές θα μπορούσε να κόβουν κάποιον από την τηλεόραση. Και θυμάσαι. Τώρα είναι. Απλώς τώρα εμείς έχουμε μπει από μέσα. Είναι δύσκολο. Και εσύ είσαι άνθρωπος ο οποίος προωθεί στους νέους ανθρώπους. Εγώ και τους άλλους. Αλλά για κάποιους είναι υψωμένα τύχη. Και ο Ανδρέας ο Δημητρόπουλος, με τον οποίο συνεργαζόμαστε το πρωινό, είναι επίσης εξαιρετικός στο ότι σέβεται και εκτιμά τους άλλους ανθρώπους και τους προβάλλει. Ευτυχώς, πρόλαβα και το είπα, τουλάχιστον δύο θυμάμαι εγώ σε ανύποπτο χρόνο, γιατί τώρα θα πει κανείς, είσαι σε ένα χώρο και συνεργάτης με επίσημη ιδιότητα του συγκροτήματος και το λες. Αγάπη, εγώ δεν πληρώνομαι από το Σίγμα. Ούτε πληρώνω το Σίγμα, από το Σίγμα. Έτσι, είναι δωρεάν συνεργάτης. Όμως είμαστε αγενέστατοι. Κυρία Νίκη, σας αφήσαμε και περιμένετε. Γεια σας. Γεια σας. Ονομάζομαι Νίκη Στεφάνου και θα ήθελα να σας πω την άποψή μου σχετικά με το ερώτημά σας. Κάποιος είπε πως με τα λεφτά δεν είναι το παν, αλλά με τα λεφτά μπορούμε να κάνουμε το παν. Και εγώ πιστεύω
πως με τα λεφτά μπορούν να αγοράσουν την ευτυχία. Για παράδειγμα, εσείς τι θα λέγετε, αν για παράδειγμα είχα πολλά λεφτά και έκανα δωρές λίγα λεφτά σε κάποιον που χρειαζόταν, εγώ δεν θα έπαιρνε ευτυχία όταν έβλεπα μουτράκια να γελάνε, άνθρωπους να ανακουφίζονται, εγώ δεν θα αγόρασα την ευτυχία. Να σας πω ένα παράδειγμα που το αντιστρέφει. Με πολύ αγάπη το λέω, ξέρει και η ίδια, ξέρουν και η οικογένεια της πόσο την αγαπούσα, την μακαριστή, την Έλλη, την Ιωάννου. Ήταν ένας, όπως και ο σύζυγός της, από τους μεγάλους δωρεοδότες αυτού του τόπου, από τους μεγάλους ευεργέτες. Και βοήθησαν μέχρι την τελευταία τους πνοή ανθρώπους να χαμογελούν, και ειδικά ανθρώπους που είχαν ανάγκη. Όταν έχασε η μακαριστή τον σύζυγό της, μου το εκμυστηρευόταν και σε όλους τους φίλους ότι δεν μπορούσε να είναι ευτυχισμένη. Όσα λεφτά και αν είχε, τα είχε τα λεφτά. Άρα δεν είναι μόνο αυτό, χρειάζεσαι και άλλα πράγματα. Δεν είναι μόνο η προσφορά. Πιστέψτε με, έχω χάσει. Έχω χάσει κι εγώ. Αλλά ειλικρινά με τίποτε, πέραν του χαμού, πέραν της απώλειας, ειλικρινά σας λέω, ένα χαμόγελο από ένα μακρυσμένο μωρό είναι η μεγαλύτερη ευτυχία. Είναι πολύ μπορεί να αγοραστεί με μια καραμέλα, όχι με πολλά λεφτά. Είναι πολύ δημιουργικός τρόπος να χρησιμοποιήσει κάποιος τα χρήματα του και πολύ δημιουργικός τρόπος να γεμίσει ποιοτικά το χρόνο του και να καταπολεμήσει τη μοναξιά του, το να προσφέρει χρόνο, χρήμα και ενέργεια σε ανθρώπους που το έχουν ανάγκη, και συγχαρητήρια για αυτό που κάνετε. Και πολλές φορές προσπαθούμε να πείσουμε γυναίκες οι οποίες βρίσκονται σε μια ηλικία που δεν εργάζονται πλέον, μετά την αφιπηρέτηση, οι οποίες νιώθουν μοναξιά, μπορεί να έχει πεθάνει ο σύντροφος τους, είναι μόνες, και προσπαθούμε να τις πείσουμε να ασχοληθούν με τον εθελοντισμό, να ασχοληθούν με την προσφορά, γιατί ακριβώς γεμίζει την ψυχή τους. Έχετε δίκιο. Εγώ συμφωνώ μαζί σας. Ωραία. Κάποια στιγμή δεν θα μείνει μόνος αυτός ο άνθρωπος. Μας πεις μετά όμως από τον κύριο Λεόντιο, να ακούσουμε τον κύριο Λεόντιο. Κύριε Λεόντιο μου, ναι. Την τηλεόραση σας να αφήσετε και να έλατε. Σας ακούμε. Γεια σας. Ναι, καλησπέρα σας. Γεια σας. Φαίνεται ότι οι πιο πολλοί τηλεθεατές σας έχουν μπόλικα λεφτά απόψε. Όταν έχεις πολλά λεφτά, νιώθεις ευτυχία όταν κάνεις και δωρεές και είσαι φιλάνθρωπος. Αλλά όταν, παραδείγματος χάρη, έχεις υποχρεώσεις, έχεις τρία παιδιά που θέλεις να σπουδάσεις, έχεις κόρες που πρέπει να παντρέψεις και θέλεις να αγοράσεις ένα διαμέρισμα. Έχεις έναν παιδί άρρωστο και δεν μπορείς να πληρώσεις για να το γιάνεις. Και η κοινωνία μας σήμερα στην Κύπρο, με τη φτώχεια που υπάρχει, μπορεί το 50% του πληθυσμού να είναι, στην περίπτωση που λέω εγώ, έχουν ανάγκη, οι άμεσες ανάγκες για λεφτά. Σίγουρα αν είχαν τα λεφτά να ικανοποιήσουν όχι τις απερισκεψίες τους, αλλά να ικανοποιήσουν βασικές ανάγκες τους, συντονιστήκατε... σίγουρα τα λεφτά θα τους έφερναν ευτυχία. Πρέπει να μην σας είχαμε από την αρχή, έχετε δίκιο, το είπαμε αυτό όμως. Το ότι τα λεφτά δεν φέρνουν ευτυχία. Στην πλειονότητα του κυπριακού πληθυσμού σήμερα τα λεφτά θα φέρουν ευτυχία, διότι έχει ανάγκες, υπάρχει μεγάλη φτώχεια και δεν μπορούν να ικανοποιήσουν τις βασικές ανάγκες τους. Αυτό ήθελα να πω. Όχι πως είναι κακό, αλίμονο. Είσαστε ευπρόσδεκτοι κάθε στιγμή να συντονίζεστε με την εκπομπή, αλλά το είχαμε επισημάνει, είναι η αλήθεια αυτό. Από την αρχή, για τη βάση, όπως τις είπαμε, της πυραμίδας των αναγκών. Θέκλα, να σε ρωτήσω, αν θέλεις, με αυτό το... να μου απαντήσεις και το αν κάποια στιγμή θα μείνουν μόνοι τους. Κάποια στιγμή θα μείνει μόνος το άνθρωπος, όσο και να δώσει. Και επίσης, είναι απαραίτητο να έχεις χρήματα για να κάνεις δώρα? Επειδή ο τηλεθεατής λέει ότι αν δεν έχουμε χρήματα, αν δώσει, εμένα τα πιο όμορφα δώρα που μου έδωσαν ποτέ ήταν αμεληταίας ποσότητας, αξίας. Μπορεί να ήταν και ένα λουλούδι και ένα αγριόχορο. Σου έχω πει ότι... Τα αγριολούλουδα που μαζεύουν τα παιδιά στη μάνα τους. Σου έχω πει ότι έχω αρχίσει να πλέκω τελευταίως σαν ψυχοθεραπεία. Ωραία. Την τελευταία τηλεθεατρία... Φαίνεται δεν πρέπει να πω αυτό που θα πω, που το συνέχεις. Κράτα. Την κυρία Ολυμπία, κάνει αυτοπιθαρχία. Κυρία Ολυμπία, να μην αφήσουμε και εσάς, γιατί έχουμε ένα λεπτό να σας απαντήσει και η Θέκλα. Κυρία Ολυμπία μου, σας ακούμε. Γεια σας. Να μην σας αφήσουμε τώρα. Ναι, παρακαλώ. Ναι, ναι, εσείς. Έχω να πω ότι με το να μην έχεις χρήματα, υπάρχουν μεσοστά ζευγάρια και χωρισμοί. Υπάρχει διχόνοια. Μαλώματα. Έχουμε ντούν τα λεφτά, γιατί επίσης σε εξώθηκες
δεν έχουμε παραπάνω 20 ευρώ, γιατί το έφερες τούτο, δεν το χρειαζόμαστε. Υπάρχει διχόνοια, μαλώματα. Εμείς είμαστε, εντάξει, εμείς ξεπεράσαμε το στάδιο της νεότητας, είμαστε κάπου 59-60 χρονών, συμβιβαζόμαστε. Τούτη η νεολαία πώς θα συμβιβαστεί με τη φτώχεια? Κυρία Ολυμπιά, μου ευχαριστούμε. Σ' αφήσει, θέκλα μου σε ένα λεπτό. Κιόλας έχουμε κακομάθει τα παιδιά μας, τους έχουμε κακομάθει μεγαλώνοντας, δίνοντας τους περισσότερα υλικά αγαθά παρά πνευματικά αγαθά. Ή και την παρουσία μας, την αγάπη μας. Την... Ναι, είναι αλήθεια ότι όταν υπάρχουν οικονομικές δυσκολίες, η σχέση ενός ζευγαριού δοκιμάζεται, ή επίσης όταν χωρίσει... πολλά χρήματα μπορεί να γίνει. Ναι, και όταν χωρίσει... Θα επενδύσεις σε λάθος τομέα. Και όταν χωρίσει ένα ζευγάρι, τότε ακριβώς φαίνεται ποιος από τους δυο είχε μεγαλύτερη αγάπη στα χρήματα ή όχι. Εγώ θεωρώ ότι τα χρήματα δεν είναι κακό αγαθό. Όσο τον οποίο σίγουρα γνωρίζεις, ο συγγραφέας που εκφράζει την Ινδουιστική φιλοσοφία, έλεγε ότι ο πραγματικά πνευματικός άνθρωπος είναι πανειδονιστής. Ωραία. Δηλαδή χαίρεται όλες τις ειδονές. Δεν είναι κακό πράγμα να έχουμε χρήματα. Σωστή. Είναι καλό πράγμα να επιδιώκουμε να είμαστε εργατικοί, να είμαστε προκομμένοι, να είμαστε νούσιμοι, ώστε να έχουμε οικονομική ασφάλεια. Όμως δεν είναι η μόνη προϋπόθεση για την ευτυχία τα χρήματα. Ευχαριστούμε, Θεκλά μου. Δεν τελειώνει ποτέ. Είσαι χυμαρός ζωήρη της χαράς. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ και τους τηλεθεατές και συγγνώμη για όσους δεν προλάβαμε να απαντήσουμε. Θα είμαστε αύριο ξανά την ίδια ώρα με ένα επίσης ακαθόδες θέμα. Καλό απόγευμα σε όλους.